Έτσι, κατάλαβες. Είναι να μην δω ήλιο. Έβαλα το κόκκινο, το ωραίο το χρώμα. Έτσι, κόκκινο. Δεν ξέρω. Μπαίνει. Ήρθε σαν την άνοιξη και μου φέρες αυτό που καρτερούσα. Ούσα. Αλλά ούτε μικρόφωνα, τίποτα. Βουβά. Δεν με καταλαβαίνεις. Και έρχεται και ο Βαγγέλης από δίπλα. Και τα σκουλαρίκια να σου βάλει. Και όλα. Καταλάβατε, δηλαδή, να τι τραβάω εγώ καθημερινά. Είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημά μου. Δεν ξέρω πώς να το αντιμετωπίσω. Κάθε μέρα το ίδιο πράγμα. Αυτό. Γκρινιά, γκρινιά, Παναγία μου. Εγώ. Α, εσύ γιατί γκρινιάζεις. Γιατί δεν μπορώ κάθε φορά το ίδιο πράγμα. Τι πράγμα, γιατί το κάνεις τόσο θεατράλα αυτό. Είσαι υποκριτής. Μία μέρα να έρθει την ώρα σου αυτό. Δεν έχει κλειψάκι αυτό το σκουλαρίκι. Να, τώρα, μιλάει τώρα για τα σκουλαρίκια. Μα κοίταξε να σου πω τώρα. Να μην πω πάλι την ιστορία με τη γιαγιά μου. Ποια γιαγιά σου. Καλά. Μου έκανε ένα τσιγκελάκι ο Φάνος που με βάπει στο μάτι. Το βλέπεις αυτό το μάτι, το αριστερό, δεν κάνει λίγο πιο τσιγκελάκι προς τα πάνω. Το τράβηξε πολύ το τσιγκελάκι, του ξέφυγε και μου λέει δεν πειράζει να κάνουμε και τα άλλα να δούμε. Και ήταν χάλια. Ήμουν σαν τη συγχωρεμένη. Γιαγιά σου. Όχι τη γιαγιά μου. Ποια ήταν που γονατιστή έκλεβε ποτά στην Καραϊβική όταν τη στείλανε για αποτοξίνωση που πέθανε, η Έιμη. Α, η Έιμη. Ήμουνα σαν τη συγχωρεμένη, χειρότερη, ξαν πια. Οπότε. Του κόψει με τα χέρια. Κατάλαβε. Μία λεπτομέρεια έκανε μία γυναίκα να αργήσει. Κατάλαβε. Έτσι συμβαίνει πάντα, ρε παιδί μου. Ναι. Πάμε εμεί στην εκπομπή μα που έχουμε ωραία θέματα και να αφήσουμε αυτά τα προσωπικά που δεν αφορούν κανέναν. Όχι, είναι γενικότερα των γυναικών αυτά με τα τσιγκελάκια. Ναι, αλλά εντάξει, οι άνθρωποι θέλουν να δουν τα ωραία θέματα. Θα δουν τα ωραία θέματα και θα δουν τα σκάνδαλα, τα σοσ. Έλα. Φυσικά είναι φυσικά. Ο Απόστολος Γλέτσος, βεβαίως. Πόσο πιτσιρικάς είναι και παιδάκι. Ναι, παιδάκι. Κοίτα να δεις. Πού ήταν από τη... Είναι από τη Στυλίδα. Όχι ρε παιδί μου, δεν είπαμε ότι ήταν στον Ασπρόπυργο. Καταταγμένος ήταν στον Ασπρόπυργο. Ναι. Α, η καταγωγή του από πού είναι. Ναι, από πού είναι η καταγωγή του. Πώς είναι από Ήπειρο και εκλέγεται στον Αρμυρό Βόλκου στη Στυλίδα. Δεν ήταν από τη Λαμία. Καλά. Κοντά πρέπει να αναποκεί, κουγκλάρετε. Α, ο Πάνος Καμένος. Έλα ρε. Ο Βενιζέλ. Ο Βενιζέλ. Αχ, τα είπαμε όλα. Παιδιά, είναι ολοφάνερο. Όχι, δεν τα άκουσε κανείς. Παιδιά, να σας πω κάτι. Αυτό το μάτι. Και αυτό το μπούτι. Όχι μόνο το μπούτι. Είναι το μάγουλο, το στόμα, όλο. Και έχει αυτό το παλιό το τηλέφωνο. Και ποζάρει στο τηλέφωνο, δηλαδή είναι στην κουτσομπόλα. Έκατσε στην κουτσομπόλα και βγήκε φωτογραφία. Όπω. Έλα, βάλε άμα σ' άλλο τώρα. Άστο είναι να τον δούμε κι άλλο. Έλα, μωρέ τώρα που θα δω. Καλά, δεν έχει άδικο. Έλα, ναι, πάρ' τον. Άλλο. Για να δούμε μια... Ποια κυρία είναι δίπλα στο λαμπί. Ωραία είναι. Λοιπόν, fumulai@pakistan.gr. Α, κατάλαβα. Αυτό είναι το mail μας, έτσι. Να την πω κι αυτή. θα την πω, δεν μου αρέσει πολύ. Λοιπόν. Να την πω. Όχι, να μην την πεις. Είναι η Ναταλία. βέβαια είναι η Ναταλία, ρε Μαρία. τώρα θα ψάχνουμε να δούμε άλλο. Καλέ, άλλη είναι. Η Ναταλία, ναι, έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει. Έλα, θα βάζουμε μέχρι να μην τον βρω. Θέλεις. Πάμε. Έλα. Αυτή. Με απειλή. Απειλή τη σωματική μου. Ναι, τη βρήκα. Ποια είναι, Μαρία, πες την. Δεν μπορώ. Τη βρήκα. Εσύ. Νικόλα, τη βρήκα. Θα την πω. Λοιπόν, τι θα μου δώσει. Μου λέει που θα βάλει την άστο ρε, παιδί μου, να κάνει τη δουλειά του. Λοιπόν, πάμε να το παίξουμε τώρα γρήγορα, γιατί δεν. Όχι, ναι, το ήταν αυτό, είδες. Καλά. Παραδέχεσαι, κλειψάκια θα μου φέρετε. Αμάν ρε Μαρία μου, πάμε να ξεκινήσουμε. Συγγνώμη. Τα κλειψάκια στα αυτιά, τα αυτό της, το ένα της, το άλλο της, το τσιγκελάκι. Λοιπόν, πάμε, έλα. Μεσημεριανή έχουμε, δεν κάνουμε ειδήσεις. Ο Γλέτσος από το Βόλο και στη Λίδα. Ναι, καλά τα είπαμε λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, πρέπει να δούμε ποιος είναι ο πρωτοπόρος. Ο πρωτοπόρος σε όλα. Σε όλα. Δηλαδή ο πρώτος που περπάτησε, ο πρώτος που μίλησε, ο πρώτος που ανακάλυψε τη φωτιά, ναι, τον τροχό, ναι, έκανε τη βιομηχανική επανάσταση. Πρώτος. Ο καλύτερος. Μετά ήρθαν οι άλλοι, ρε παιδί μου, τον μιμήθηκαν οι υπόλοιποι, κατάλαβες, αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί αν αυτός ο άνθρωπος είχε το
του το είχαμε αναγνωρίσει, δεν θα ήταν εδώ. Καλέ, θα ήταν, θα τον είχαν πάρει εξωγήινοι να τον κάνουν αρχηγό του. Μακάρι, γιατί είναι βέβαια ο πιο του σύμπαντος, ναι, όλου, ναι, ναι, του άπειρου. Πάμε. Πάμε. Όταν εγώ φόρεσα το κασκόλ και τα πουκάμισα έξω, ο Βαρουφάκης ακόμα ήταν στα πανεπιστήμια και στις τράπεζες της Αμερικής. Κατάλαβες. Πρώτα φόρε. Πρώτος έβαλε το κασκόλ και τα πουλάκια. Αυτό είναι. Τώρα δηλαδή να ετοιμαστούμε να περιμένουμε τον Βαρουφάκη να ντυθεί ζωρό όπως ντύθηκε ο... Ναι, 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 όπως είχε ντυθεί ο Πανίκος τότε. Ο Πανίκος, ναι. Όπως είχε ντυθεί ζωρό. Και μετά να ντυθεί και, και να βάλει ο Βαρουφάκης και το ρόζο το τέτοιο με την περούκα. Να κάνει τη γυναίκα και να τραγουδάει το αρμενάκι. Ναι, το αρμενάκι. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Λοιπόν, και βέβαια αυτό θέλω να σας πω ότι είναι λίγο πολιτικό. Υπάρχει άλλος ένας πρωτοπόρος, διεκδικεί και αυτός πολλές πρωτιές και τον έχουμε ακούσει πολλές φορές να το διαφημίζει. Νομίζω ότι ο Νίκος είναι ο πρώτος καλεσμένος, παιδιά. Διαψεύστε με αν κάνω λάθος, που χάιδευε κοιλιά Ελένης. Μιλούσε ανοιχτά για την εγκυμοσύνη, της έλεγε άντε Ελένη. Εγώ της έχω χάιδευε στην κοιλιά της κοπέλας. Ναι. Πολύ πριν. Στις προηγούμενες εγκυμοσύνες, αυτή. Ναι. Άσε που εγώ το εφήβρα αυτό. Ποιο? Ότι χάιδευε στην κοιλιά μια εγκύου. Ναι. Πρώτος ο Παπανότας χάιδεψε κοιλιά Αιγαίου πριν από τον Παπανότα. Δεν είχε ακουμπήσει χέρι κοιλιά Αιγαίου. Δηλαδή κανείς, αυτό που κάνει δηλαδή. Έσπασε το ένας ταμπού. Ένας οποιοσδήποτε άνθρωπος που έχει κάνει την κοιλίτσα. Δεν το κάνανε παλιά. Δεν το κάνανε. Πρώτος το έκανε ο Παπανότας στην τηλεόραση, τον είδαν που ήταν δημόσιο πρόσωπο και είπαν επιτέλους μπορούμε και εμείς να αγγίξουμε μια κοιλιά Αιγαίου. Ήτανε παράδειγμα. Τι έχει αυτό το παιδί μας και είναι τόσο ζηλιάρικο. Ό,τι που με τον αφορά, ό,τι υποθεί, αυτός το κάνει πιο. Ναι. Πρόσεξε. Βεβαίως. Αλλά θέλω να σας πω ότι υπάρχει και όλες μια πρωτοπορία για το πώς βλέπεις τα πράγματα. Από ποια γωνία θα το δεις, ας πούμε, το θέμα. Έτσι αυτό μπορείς. Είναι αλήθεια που λέει ο Τάκης. Αυτό είναι πολύ αλήθεια. Είναι ανάλογα, αν το έχεις πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά και μέσα. Δεν και λες, θα ανέβω στη Θεσσαλονίκη. Βέβαια. Ναι. Ανάλογα, βέβαια, με το που είσαι και πώς τη βλέπεις τη Θεσσαλονίκη. Ναι, στον Άκη που είχε πάει το κορονί μου, είχε πάει κάτω, στο Γήθιο, ναι, στην Ουκρανία. Επάνω είναι η Ουκρανία. Εντάξει, Άκη, ανάλογα πώς τη βλέπεις. Εγώ ένα χάρτη που είναι. Το βλέπω για κάτι. Κατάλαβες, δηλαδή. Γιατί, άμα τον έχεις ανάποδα το χάρτη, ρε παιδί μου, και έχεις επάνω την Αφρική. Έχω εγώ το χάρτη, έχω τον Άτλαντα και κάθομαι εδώ, τον κοιτάω. Πάω από εδώ και είναι ανάποδα. Ναι. Δεν είναι από κάτω η Αφρική. Ναι, πάνω. Από πάνω τώρα δεν την έχω. Πάνω το κογκό. Και από κάτω δεν είναι η Ολλανδία. Γιατί έτσι λένε και κάτω χώρες. Βεβαίως. Άμα δεν είσαι στην Αυστραλία ή αν είσαι στο νότιο ημισφαίριο, όλα πρέπει να τα λες ανάποδα. Γιατί αν είσαι στο νότιο ημισφαίριο. Εγώ είμαι νότιο. Όχι, είσαι βόρειο. Βόρειο είμαι, ναι. Έτσι, βόρειο. Αν είσαι στο νότιο ημισφαίριο, ναι, πώς θα λες το πάνω κάτω. Τι εννοείς το πάνω κάτω. Δηλαδή θα λες, ας πούμε. Πάνω από τον ισημερινό και κάτω από τον ισημερινό. Τι θα λες. Τι πώς θα το λες, δεν ξέρω. Τι δηλαδή η Αυστραλία, άμα είσαι στην Αυστραλία, θα λένε πάμε να ανέβουμε στο Λονδίνο. Ναι. Ναι. Αφού όλα είναι πιο πάνω. Καλά, οκ. Okay. Ναι. Δεν θέλω εγώ να αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι άνοδος Κηφισός. Κάθοδος Κηφισός, άνοδος Κηφισίας, κάθοδος Κηφισίας. Γιατί? Όταν λέει άνοδος της Κηφισίας, εννοεί ανεβαίνει προς Κηφισιά. Ναι, προς το βορρά. Προς βορρά. Έτσι, το λύσες, το λύσες. Μια συζήτηση πρέπει. Όχι, το έχω ξαναρωτήσει. Εντάξει. Έχει το κόλλημα με την άνοδο Κηφισού. Ο Κηφισός κιόλας πάλι βόρεια πάει. Ο Κηφισός καταλήγει στο πόδο κάτω, στον Πειραιά. Εντάξει, το λύσαμε. Ωραία. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πάμε σε ένα νέο πρόσωπο, σε μια νέα εκπομπή. Έτσι, με πολύ πείρα θέλω να σας πω όμως. Κοίταξε τώρα, δεν ξέρω αν έχει πείρα ή κάποιος του μπέρδεψε τα φάρμακα. Δεν ξέρω κι εγώ. Αλλά... Παίζει πολύ το δεύτερο να έχουν κάνει έτσι ένα κοκτέιλ χαπιών που δεν ήταν για τον παππού, ήταν για άλλο παππού και τα πήρε αυτός ο παππούς και τώρα ρετάρει τρελά. Βεβαίως. Μας λέει βέβαια για τη χρονολογία, για το ποιο έτος είμαστε. Πάμε. Καλησπέρα φίλες και φίλοι τηλεθεατές. Δευτέρα σήμερα και είναι 23 του Φεβρουαρίου του Σωτηρίου έτους 2015. Έτσι. Να τα λέμε αυτά. Άνθρωποι είμαστε. Άνθρωποι είμαστε, να ξέρουμε που πάμε. Από κάτι τέτοιο το πήρε Τζούλιαν Μουρ το Όσκαρ. Το Όσκαρ. Έτσι, μπράβο. Στη λάλη έπρεπε να λέει κάτω από τον παππού. Κατάλαβε. Αλλά συνεχίζει. Βεβαίως, διότι έχει, αισθάνεται, έχει από μέσα του έναν άλλον εαυτό. Όχι, νομίζω ότι ακούγεται ο άλλος του εαυτός από έχει μέσα. Έχει μια μοναδικότητα. Ναι. Εκφράζεται όπως του αρέσει, σαν να είναι μόνος του, όπως όταν σκέφτεται μόνος. Σωστά. Του, εκφράζεται και στη τηλεόραση. Αλλιώς γύρνα, άμα θες, πάρε το εκεί που ζεσταίνει που έχει ένα τέτοιο και πήγαινε εκεί κοιμήσου εκεί πέρα και βλέπει εκεί πέρα τέτοιο, στρουμφάκια, τα στρουμφάκια.
Αχ, μαμούλη! Όλα καλά! Όλα καλά! Αλλά αυτό είναι το... είναι και ένας εσωτερικός διάλογος. Δεν είναι διάλογος. Κάτι μέσα του ταράχτηκε. Όχι, είναι. Όχι, άντε λέει και εσείς να δείτε τα στρουμφάκια. Δεν είναι μόνο θυμός, είναι και κάτι άλλο. Σαν να μην είναι αυτός που μιλάει, σαν να είναι ένα μέσα του που ξύπνησε. Να, τώρα, τώρα. Αλλιώς γύρνα, άμα θες, πάρε το εκεί που ζεσταίνεις που έχεις ένα τέτοιο και πήγαινε εκεί, κοιμήσω εκεί πέρα και βλέπει εκεί πέρα τέτοιο, στρουμφάκια, στρουμφάκια. Να χράζει. Το θηρίο ξυπνάει. Τι έγινε? Ωραίο είναι. Αλλά το έχει κι άλλο καλύτερο. Και απ' έξω του να τα πει. Και απ' έξω του. Διαβάζει τώρα εφημερίδα της κυβέρνησης. Ένα φεκ. Τον ενοχλεί πάρα πολύ διατύπωση. Μες στη Βουλή είναι. Ναι. Πρακτικά της Βουλής διαβάζει. Παιδί μου, ναι. Είναι. Δεν έχω καταλάβει. Εφημερίδα της κυβέρνησης. Έτσι. Α, ένα νομοσχέδιο. Ναι, ένα φεκ. Ωραία. Λοιπόν, και το διαβάζει, αλλά δεν του πάει καλά. Ο Πρωθυπουργός, έχοντας υπόψη εκείνο για εκείνο, λέει το γεγονός ότι από τα... έτσι, δε, το, ότι... Δε. Λοιπόν, πώς σας πω, κύριε Τσιπράδης και σε ψελίγκες και αγράμματοι, εκεί που είστε εκτός νομοπαρασκευαστικής υπερπίσης. Μη φαντάζεσαι ότι η δημοτική είναι... Πρωτοκοντα δεν είναι ελληνικά. Είναι όπως πριν με τα στρουμφάκια που είπε ο άλλος τώρα και το και από μέσα του. Τώρα λέει ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας και του σκασέ το εγκεφαλικό. Ναι, ότι τώρα ποιος... Ξέρεις τι είναι το πρόβλημα. Δεν το είπε το ιστορικό νερό. Κατάλαβες, αυτό είναι. Θυμάσαι τη ταινία με το Ράσελ Κρό που κάνει το μαθηματικό που είναι διάνοια και δεν μπορεί να επικοινωνήσει με τους άλλους. Μπορεί και ο παππούς να έχει αυτό, γιατί ο παππούς αν έχει πολύ γρήγορο μυαλό δεν προλαβαίνει να το εκφράσει αυτό που θέλει, γιατί του έρχεται η επόμενη σκέψη που είναι πολύ πιο μπροστά και νευριάζει με το μυαλό του και πολύ πιθανό, αλλά τέλος πάντων τον έχει... Δεν μπορεί να χωνέψει ότι πρωθυπουργός της χώρας καλά, είναι αυτός. Καλά, φάνηκε. Κατά δεν το συμπαθεί. Ναι. Πάμε όμως τώρα έτσι σε έναν άλλο κύριο. Που μαθαίνει εσάς τους άντρες, εσάς τα αγόρια βασικά, που δεν ξέρετε να φλερτάρετε. Αυτό το... Ο Φώτης το έχει μάθει, το κάνει πολύ ωραία. Αλλά ταιριάζει και με κούνημα κεφαλιού. Δάσκαλε, μίλα. Ότι μπροστά μου, ας πούμε, έχω... Μ' αρέσει να το κουνάς. Ναι, υπάρχει ένα σίγμα στο... Γενικότερα εσύ είσαι μία θεά. Κατάλαβες. Και εγώ πέφτεις. Έχω άλλο δάσκαλε. Άλλο κι άλλο. Δείξτε στα παιδιά πώς φλερτάρουν οι άντρες. Πρόσεξε, Στέλιο, γιατί τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Έχω εδώ ένα πάνελ από γυναίκες οι οποίες... Τι κοιτάς, Τσάρλες, εμένα φλερτάρει. Σαν είναι και εσένα, εσύ κοιτάω και εσύ καλή είσαι, παιδάκι μου. Ναι, αλλά αυτός μία-μία της φλερτάρει, μην ανοίγεσαι. Όχι, εντάξει, εσύ είσαι η καλύτερη, αλλά και οι άλλες θες. Καλά, εντάξει, πάμε τώρα σε αυτό το κύριο. Ναι. Ότι θα σας έχω μία έκπληξη. Μία θεά. Έχω όντως μία θεά μαζί μου. Μου λένε από το τηλεκοντρόλο και ο κόσμος θέλει. Θέλω με τη θεά. Θα παρακαλούσα τη θεά μου. Όλερα. Που είναι δίπλα μου. Να μην μου το χαρίσει εμένα. Δεν θέλω. Όχι. Έτσι. Δεν θέλω. Χάρισε το που αλλού θέλεις. Ναι, αφού λέει φυλάκια άντε γεια. Ναι. Τα φυλάκια τα θέλω. Αχ, Παναγία μου. Χριστέ μου, τι πάθαμε. Είναι ευτυχισμένος με αυτή την εκπομπή. Καλεί όλες τις καλλιτέχνηδες, τις νεαρές, τις καλλιγραμμές, τις όμορφες. Είναι γίνει και χαίρεται τη δουλειά του. Βεβαίως, σου λέει, θα την καλέσω εδώ, θα της πω τα φλερταδόρικα. Και μετά θα πάμε για ένα ουισκάκι. Σίγουρα θα πάνε για ουισκάκι. Τι playboy είναι αυτός. Και θα πάρει και λίγα φιστίκια και θα κάνει έτσι. Θα λέει με κλειστή την κάμερα. Τι playboy είναι τούτο. Μ' αρέσει. Αλλά κοίταξε τώρα και αυτή η γυναίκα που θα μπούμε, το είχε αποθυμένο να τον δει. Τον αγαπάει και ήθελε να τον δει. Ναι, δεν είναι ερωτικό. Όχι, αλλά ήθελε να τον φιλήσει δημόσια, να τον δει ο κόσμος που τον φυλάει. Δέσποινα Μοιραράκη! Δέσποινα Μοιραράκη κοντά μας! Όπως τα κόκκινα σήμερα! Καλά βρε παιδιά! Καλημέρα! Και τα κόκκινα!
Κάνει 29 χρόνια τηλεόραση, όχι λάθος. Ναι, γιατί θα προδώσω την ηλικία μου. Καλημέρα σε όλους. Πρώτον οικοδεσπότη, να πω ότι ήταν μεγάλο όνειρό μου να με καλέσεις και να με φιλήσεις στον κάμερα και να μας βλέπει όλη η Ελλάδα. Αλήθεια. Να σου πει. Είναι πραγματικότητα. Να, αλλά αλήθεια. Μεγάλο... έλεγα αλήθεια, αλήθεια. Και λέω, μα γιατί αυτός ο άνθρωπος. Δώσε μου λοιπόν άλλο ένα φιλί. Δύο. Και εγώ λέω ένα 3, γιατί στο εξωτερικό, ειδικά στην Ανατολή, αν δεν φιλήσεις 3 φορές δεν γίνεται. Έτσι, έλα, έτσι, μωρέ, έτσι, ναι, ναι. Ήταν όνειρό μου να φιληθούμε on camera, του είπε. Ναι, είναι καλή. Μην έχει και μάλιστα και προχώρησαν. Ναι, προχώρησαν. Είναι γιατί πολύ... μετά κάθισε η Μυραράκη και του είπε τι ακριβώς θέλει να της κάνει. Και τώρα είμαι όλο δική σου να με ξεσκίσεις. Ακούω, πώς θα με ξεσκίσεις. Εγώ. Θέλει να πει. Ήθελε, βάλαμε το... Είμαι όλη δική σου να με ξεμυαλίσεις. Είμαι όλη δική σου να με ξεζουμίσεις. Είμαι όλη δική σου να με ξεσκονίσεις. Να με ξεκοκαλίσεις. Αχ, τρόμαξα. Όχι. Δεν ξέρω γιατί. Τι είμαι, χαζό. Δεν ξέρω. Έτσι, για πλάκα θα το ξανακούσουμε μετά, έτσι. Να δώσουμε την αποκάλυψη τώρα. Τώρα. Άντε, δώσε να δημιουργήσει τι θέλει. Όλη δική του να την. Και τώρα είμαι όλο δική σου να με ξεσκονίσεις. Ακούω, πώς θα με ξεσκονίσεις. Εγώ. Έλα μόνο να σε ξεσκονίσει. Λοιπόν, αρχίσαμε με τα φιλιά τα προκαταρκτικά. Βάλε κάτι παραπάνω. Είναι πάρα πολύ ψουψου η Μυραράκη. Το λέει και μόνη της. Παιδιά, τι εννοεί ψουψου. Παιδιά, ο άντρας της πραγματικά πρέπει να ζει έναν εφιάλτη. Γιατί καλέ. Εγώ νομίζω ότι είναι πολύ ευτυχισμένος. Μες στον ύπνο του. Μες στον ύπνο του. Παιδί μου, σηκώνεται να κατουρίσει το βράδυ την ώρα που ξεκινάσαι. Είμαι η Δέσποινα. Μην μιλάς έτσι για μια κυρία. Αφού το λέει ίδια. Δεν λέει αυτό. Αυτό είναι. Δεν λέει αυτό. Λέει σηκώνομαι από το κρεβάτι και όταν γυρνάω. Δεν σου λέει κατέβηκε να φάει μια γκουμούτσα σαν τη σηκώνεται από το κρεβάτι. Να ανοίξει το ψυγείο να φάει τα κοτόπουλα. Ναι, ό,τι θες. Ναι, ένα γύρο είναι. Όχι, λέει έτσι. Σηκώνεται από το κρεβάτι. Κοίτα να δείτε ενδιάμεσα τι κάνει. Καταρχάς είμαι ψουψού. Ξέρεις τι είναι ψουψού. Όχι. Λοιπόν, εγώ φοράω το αρώμά μου, δεν θα πω ποιο είναι. Αλλά όταν κάνω το μπάνιο μου, μέσα στο βάλω το body lotion. Το ίδιο με το άραμα. Βάζω ψουψού. Πάω να ντυθώ, ξαναβάζω. Λοιπόν, πάω να κοιμηθώ το βράδυ, πριν πέσω στο κρεβάτι, ξαναβάζω. Αν σηκωθώ και πάω στο μπάνιο, ξαναπέσω για να έρθω πάλι στο κρεβάτι στον άντρα μου, ξανά. Σορκίζομαι και γι' αυτό με λείψει ψουψού μου. Στο δεν μπάνιο υποθυμάει είπε. Μόνο ο άντρας της, παιδί μου. Λυποθυμάνε και όλοι οι ναύτες. Πάει ο άντρας στο καράβι, μυρίζει όλο ψουψού. Ναι, όλο ψουψού. Να τον καταλαβαίνουν από μυρωδιά. Έρχεται ο ναύαρχος και κρύβονται. Κάνουν τις δουλειές, τα τακτοποιούν όλα. Μυρίζει σαν έλεγχο ναύαρχος που κινείται. Είπε όταν πηγαίνω στο μπάνιο, όχι στην κουζίνα. Στο μπάνιο, πάει να βάλει μια κρέμα. Δεν είπε να πάω να κατουρίσω. Κάθε μια κυρία τώρα έτσι ωραία και να λέει τα βράδια που πάω να κατουρίσω. Δεν είναι ωραία έκφραση. Με κάνει τώρα και μιλάω άσχημα. Δεν έπρεπε να μιλήσει έτσι. Μίλησε πολύ άσχημα για αυτά. Δεν έπρεπε ρε Συντέση, είσαι γυναίκα. Αλλά και μπορεί να έχεις άντρα Νταλικέρι, αλλά δεν είσαι εσύ ο Νταλικέρι, ο Μπάμπης είναι. Τι κάνεις Αναστάση, ε! Οικογένειες, παρακαλώ. Τι παρακαλάς, βρε, βάλε τα ακουστικά στα αυτιά σου. Τι κάνεις, σου λέει. Δεν άκουσα, μιλάγαμε, δεν άκουσα. Φοράει μια χαρά. Ισχύει ότι κουφαίνει τελικά, έτσι. Στο σπίτι. Εμά! Το γέλιο είναι όλα τα λεφτά σατανικού. Θρίλερ. Λοιπόν, και παιδιά μου, υπάρχουν τώρα, όπως η Μαρία, οι γυναίκες που τα λένε έξω από τα δόντια. Οι ψουψού, οι έξω από τα δόντια και οι σουσού. Υπάρχουν και αυτοί οι σουσού. Οι νήμου άκτου, παιδιά, οι οποίες με τη διήγηση και μόνο, τη βάζουν την τσιρίδα επί τόπου. Είμαι στην περάτα του σπιτιού μου, παιδιά, και επειδή είμαστε ούτως ή άλλως στην εξοχή, ναι. Είδα μια τεράστια 40 ποδαρούσα. Και τρελάθηκα. Να σου σπίτι. Μ' αρέσει που ζεις στην εξοχή. Και το πιο σκληρό πράγμα που είδα από τη φύση ήταν μια 40 ποδαρούσα. Και με το που είπες τις άλλες έγινε... Πάθανε τρέλα. Έλατε, πάμε πάλι να τις δούμε στην ιστερία. Είμαι στην περάτα του σπιτιού μου, παιδιά, ναι. Και επειδή είμαστε ούτως ή άλλως στην εξοχή, ναι. Είδα μια τεράστια 40 ποδαρούσα. Και τρελάθηκα. Τρελάθηκαν κι αυτές! Κοίτα, η διαφορά από τον άντρα όμως. Οι άλλοι κάτσανε, δεν κουνήθηκαν. Ο άντρας, ένας μόνο άντρας που υπήρχε, έκατσε. Έκατσε. Οι άλλες τρέχανε. Τσιρίδα. Τι δεν σας έκανε τώρα να τσιχωθείτε. Ποντίκι και τέτοια, ε.
Καλά και μεγάλα. Κατσαρίδα, μόνο κατσαρίδα. Μόνο κατσαρίδα. Εντάξει. Λοιπόν, και τώρα βέβαια θέλω να πω ότι υπάρχουν εκπομπές που έχουν μανιακούς τηλεθεατές. Ναι, πολύ μεγάλους θαυμαστές. Πολύ μεγάλους θαυμαστές. Και όχι μόνο αυτό, θέλουν να επικοινωνούν μαζί με τις εκπομπές, να επικοινωνούν και να λένε και την παρουσία τους. Να τη δηλώνουν. Παρόλα τους. Γεια σας. Γεια σας. Το όνομά σας. Τασούλα. Τασούλα από Δράμα. Ναι. Παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Το όνομά σας. Τασούλα. Τασούλα από Δράμα. Βέβαια. Γεια σας. Γεια σας. Το όνομά σας. Τασούλα. Τασούλα. Τασούλα από Δράμα. Ναι, ναι. Γεια σας. Γεια σας. Το όνομά σας. Τασούλα. Τασούλα από Δράμα. Ναι, ναι. Μ' αρέσει που από εδώ λέει, από πού, δεν κατάλαβες, η Τασούλα από την Δράμα, ρωτάς και από πού, πια τόσα χρόνια συνέβη. Και αυτή θα έχει κερδίσει, Φίλοι. Έχουν ωραία τώρα. Ναι, έχει, τώρα δεν είναι δύο μπουγάτσες, μία και μία, όχι δύο μαζί να σπάσεις. Η παρουσιάστρια έχει αδυνατήσει πολύ μου φαίνεται. Α, ναι. Ναι, έτσι βρίσκω, ναι. Σήμερα λοιπόν στην εκπομπή μας να μείνετε εδώ στο Fumu Live, γιατί έχουμε να επεξεργαστούμε τα εξής γεγονότα της showbiz. Για πες. Ποια γνωστή τραγουδίστρια δεν ξανάπαιξε ποτέ με κούκλες. Αυτό πολύ δραματικό. Από τη στιγμή που ένας τελωνιακός μπροστά στα μάτια της έκοψε το κεφάλι της κούκλας στη μέση για να δει αν είχαν κρύψει μέσα οι γονείς της τη Μαλφή. Πότε ταξίδευε και κάνανε στα τελωνία τέτοια. Παλιά δεν θυμάσαι που δεν μπορούσαμε να πάρουμε και συνάλλαγμα. Ναι, που είχαμε μόνο το τουριστικό. Πόσο ήταν το τουριστικό. Δεν θυμάμαι. Αλλά ψωνίζανε. Δεν θυμάμαι εγώ που φέρνανε από τη Ρόδο ομπρέλες. Ναι, καλέ, ναι, θα το ξεχάσω. Και πίνω σιλβέστρι. Λοιπόν, και ο Κολόγης. Ποιος κύριος της τηλεόρασης παραδέχτηκε ότι την είχε ψωνίσει κανονικά και θεωρούσε εχθρό του όποιον δεν τον χαιρέταγε. Άκου τώρα. Τρόπι. Τέτοιο σωματότυπος είναι Καραλιάγκας. Καραλιάγκας είναι. Παίζει. Τέτοιο πουκάμισο γόνατο. Φοράει κι άλλος πουκάμισο μέχρι το γόνατο. Θα τον μάθουμε λοιπόν. Ποια κυρία της TV όταν πήγε να γεννήσει έκλαιγε αθόρυβα. Γιατί δεν ήθελε να την ακούνε οι διπλανές και να λένε κοίτα την αυτή πώς κάνει έτσι. Έκρυβε τον πόνο. Ποιος γνωστός κύριος της τηλεόρασης πλάκωσε στα μπιλνιά. Ρεπόρτερ που πήγε να το ρωτήσει αν ξεκινάει καινούργια εκπομπή. Ποιος ο λόγος, το ρώτησε ρε παιδάκι μου. Δεν ξέρω. Επίσης. Ποιος γνωστός πολιτικός συμφώνησε μετά το Πάσχα να κάνει διαφήμιση τηλεμάρκετινγκ για παντόφλες. Γνωστό. Βέβαια. Ποιος διάσημος ηθοποιός δήλωσε πως αν κάποιος θέλει να διαπιστώσει αν είναι γκέι ή όχι, το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να φιλήσει έναν άνδρα. Καλά, σιγά. Εντάξει, σιγά. Μαζί μας βεβαίως θα είναι η αγαπημένη Κάτια Δαντουλάκη. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, πάμε διαφημίσεις, έλα. Κυρίες μου και κύριοι, καλώς ήρθατε και πάλι θέλω να σας πω. Καλώς ήρθατε και εσείς. Καλώς ήρθατε και εσείς. Καλώς ήρθατε όλοι. Όλοι φλάσσοι, όλοι φύσοι. Έλα, έλα, σταματήστε. Συγκινούμε, συγκινούμε. Από τι? Από την άνοιξη. Από την αγάπη. Από την αγάπη των παιδιών. Ωραία. Πάμε να δούμε το quiz. Ποιο το βρήκαν όλοι, το βρίσκουνε. Εύκολο. Τι δουλειά κάνει το κοριτσάκι. Ηθοποιός. Τώρα. Ελληνίδα ηθοποιός. Τώρα, τι τότε, μικρό κορίτσι. Τότε. Πολλούς επασατέμπου. Ποιο είναι αυτό το κορίτσι λοιπόν, Ελληνίδα ηθοποιός, Fumu Live, papakistar.gr. Πάμε πρώτο γύρο. Λοιπόν, έλα, πάμε. Λοιπόν, για έλα, έχω πολύ όρεξη σήμερα, από το πρωί. Είμαι. Τι είσαι, τουρμό. Ναι, καλέ. Γιατί. Α, θα σου πω. Λοιπόν, ό,τι μου μάλλον εσύ θα το θυμηθείς αυτό. Μαντάμ Σουσού, στην ΕΤ2 με την Άννα Παναγιωτοπούλου, θυμάσαι. Ναι, βεβαίως. Είναι λοιπόν η σκηνή που επιτέλους είναι έγκυος η Άννα Παναγιωτοπούλου και πρέπει να γεννήσει. Ναι, το διάδοχο. Άμα για στο διάδοχο του κατακουζίνου. Και είναι λοιπόν εκείνη και λέει βεβαίως εγώ δεν πρόκειται να φωνάξω σαν να αρχίνει στις τσοκαρίες, τις πτωχές, εγώ θα κάνω υπομονή. Ναι. Βουβός ο πόνος. Μέχρι που δεν άντεξε βεβαίως η Παναγιωτοπούλου. Λοιπόν αυτό ακριβώς φώτη μου που είχε γράψει ο Ψαθάς πριν από χρόνια έχει γίνει τώρα με Ελληνίδα παρουσιάστη. Παιδιά μου να πονάει, να μην αντέχει, να τσέχεται λίγο τη μια από τον πόνο. Και δεν αλλά... έλεγε κουβέντα. Γιατί σου λέει, θα μ' ακούσει η άλλη και θα πει η Μπακοδήμου αυτή που σκούζει, η Λαϊκάντζα. Σκούζει Μπακοδήμου.
πόδι μου στο διπλανό δωμάτιο. Έτσι όπως το λες, Μαρία. Εσύ αλήθεια είχες φωνάξει. Α, τώρα βρε Γιάννη. Όχι, θυμάμαι. Ε, πώς καλέ, δεν θυμάσαι. Βουβός ο πόνος και γλυκός. Μάνα, είσαι μανούλα γι' αυτό. Λοιπόν, ποια είναι αυτή λοιπόν η Ελληνίδα παρουσιάστρια που σαν άλλη Μαντάμ Σουσού δεν έσκουζε για να μπει την πουντσοκαρία. Λοιπόν, σας έχω φωτογραφικό υλικό, ε, σας έχω. Σας έχω. Και σας έχω πρώτη τη φέη της Σκορδά, παιδιά μου, φέη Σκορδά. Είναι με μαγιό, είναι νομίζω από την Κυλίνη. Το, με μαγιό, αλήθεια δεν το πρόσεξα. Κυλίνη, Κυλίνη, ωραιότατη Κυλίνη. Λοιπόν, η φέη Σκορδά έχει γεννήσει δύο φορές. Το Δημητράκι και το Κυλίνη. Ωραίο σώμα έχει, κορμάρα. Και ωραία πόδια. Από τα ωραιότερα σώματα στην τηλεόραση. Το λέει και ο Λιάννης. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, το θέμα είναι, παιδιά μου, μήπως η φέη είχε βουβό πόνο για να μην την ακούν οι άλλες και την κουτσομπολεύουν. Γιατί εκεί στο Κυλκή είναι πολύ κουτσομπόλες. Πάω στο νούμερο 2. Στο νούμερο 2 βλέπω Ελένη Μενεγάκη. Ελένη Μενεγάκη βλέπω. Η Ελένη Μενεγάκη, τρεις γένες μέχρι τώρα. Αλλά και φαντάσου, Μαρία μου, να είναι η Ελένη και να σκούς και να λέει «Αχ, γιατρέ μου, σώσε με!» Και δίπλα να είναι η Ελένη. Εκεί να δεις τα πρωτοσέλιδα. Αλλά δεν το συζητώ, θα γράφανε μήνες ολόκληρους. Πάω στο νούμερο 3. Στο νούμερο 3 έχω Ευγενία Μανολίδου. Καλή, η Ευγενία Μανολίδου. Ένα θα σου πω. Και στο βεράντα μου με ένα στρογγυλό καθρέφτη μπροστά που βρέθηκε. Έτσι, φόκτη μου, θέλω να μου πεις. Είχε πει τότε «θα καταρρεύσω το περίφημο», ας πούμε, στο MasterChef. Πού να το λυμίσει, να σκούξει όπως θα ήθελε. Δεν το συζητώ. Ή πάω στο νούμερο 4, στην αγαπημένη μου Μαρία Καβογιάννη, που σου θυμίζω, Φώτη μου, ότι η Μαρία Καβογιάννη ήταν έγκυος την περίοδο που έπαιζε την Ασπασία στον Dolce Vita. Αλήθεια! Ναι! Καλέ, να σου τα βρω. Έχουν περάσει τόσα χρόνια από τον Dolce Vita. Μάλιστα, παιδιά. Στο δεύτερο παιδί τη. Ε, μια κόρη έχει, νομίζω. Δεν έχει νομίζω. Παιδιά, γιατί ήξερα ότι είχε πιο πριν. Μπορεί, μπορεί. Μήπως την μπερδεύεις με την Ελισάβετ Κωνσταντινίδου. Δεν ξέρω. Κωνσταντινίδου μια κόρη. Και θυμάμαι, έλεγε εκείνη ότι τότε της κάνανε και κάτι τρέγκρο, γιατί δεν μπορούσαν πια να την πάρουν που είχε παχύνει πολύ. Άντε. Ναι, ναι, ωραία πράγματα, ωραία κουτσεμπολίκια. Λοιπόν, πάω στην ερώτηση, είστε έτοιμοι? Για να δω. Ποια λοιπόν κυρία της τηλεόρασης πήγε να γεννήσει και έκλαιγε αθόρυβα, γιατί δεν ήθελε οι διπλανές της να λένε «κοίτα αυτή πώς κάνει έτσι». Παιδιά, με μπέρδεψε. Ναι. Λοιπόν, Μαρία μου, ένα φέη Σκορδά, δύο Ελένη Μενεγάκη, τρία Ευγενία Μανολίδου ή τέσσερα Μαρία Καβογιάννη. Ποια δεν ήθελε την πουντσοκαρία? Για πέ. Κοίταξε να σου πω, θα μπορούσε να είναι και η φέη. Μάλιστα. Θα μπορούσε να είναι και η Μανολίδου. Μανολίδου, οπωσδήποτε. Τη Μενεγάκη αποκλείεται να μιλήσει τώρα για εγκυμοσύνη, για πόνους, για τέτοια, δεν μας έχει πει ότι είναι έγκυος. Λες, ε. Απολύτως. Βουβός ο πόνος, σε λέει. Βουβός ο πόνος. Να πω τη Μαρία Καβογιάννη, γιατί τη Μαρία την Καβογιάννη την έβαλες κουλό ήτανε. Yes. Πότε θυμήθηκες, θα πω το τέσσερα. Οι ατυχίες είναι ανθρώπινες και τα λάθη επίσης. Λάθη ακόμη! Ελένη, το είπε. Το είπε, παιδιά. Έλα, κοίταξε, η Ελένη δεν μας το είπε ακριβώς, αλλά επειδή η Ελιάνα, η συνεργάτης της, είναι έτοιμη να γεννήσει και θα αποχωρούσε από την εκπομπή της, είπε τη δική της εμπειρία. Πήγε να ετοιμαστεί. Ναι, καλά, που είχε φτάσει η κοιλιά πια, έπρεπε να βγει από την οθόνη σε λίγο θα έβγαινε. Λοιπόν, εντάξει, και στο τέλος, και μέχρι το τέλος να είσαι, δεν πειράζει. Ναι, αλλά... Μπορεί, κοπέλα να θέλει να ξεκουράσει. Ναι, καλέ, επιτέλους. Το θέμα είναι, Φώτη μου, ότι μας περιέγραψε πώς ακριβώς αντέδρασε όταν ήταν να γεννήσει τον πρώτο της το γιο, το μεγάλο, με τον Γιάννη του Λάτσιο, που είναι και αυτή τόσο καρπό. Άμα γιάσω. Αλλά παιδιά μου, η μεγάλη είδηση για την Ελένη δεν είναι αυτή. Είναι άλλη. Ποια υπέγραψε σύμφωνο συμβίωση όπως φημολογείται? Η Ελένη. Και πού το έμαθες με Γιάννη εσύ? Έχεις τα χαρτιά, έχεις παραστατικά. Έχω περιοδικό που το γράφει, Μαρία μου. Δεν έχεις παραστατικό. Καλέ, το γιου το γράφει. Το γιου, παιδί μου, έχει βγάλει και την εγκυμοσύνη. Εγώ το εμπιστεύω. Η Ελένη δείχνει σαν να συνεργάζεται με το γιου. Μη μου τα λες και με δαιμονίζεις. Μπορεί. Τώρα που τα έχει σπάσει και με το άλλο, βεβαίως και το έχω σκεφτεί. Αλλά σας έχω κι άλλο, παιδιά μου, πολύ αγαπημένο. Μήπως είδατε. Μήπως ακούσατε τη φήμη ότι ο Πέτρος Ακοστόπουλος πρόκειται να κάνει late night show στο Μέγκα? Όχι. Είδα τη λαμπύρη που τον κυνηγούσε η... Αυτό ήθελα να σου πω. Η Έλενα Πολυκάρπου. Πολυκάρπου. Μην τολμήσετε, παιδιά μου, και τον ρωτήσετε. Γίνεται Τούρκος. Γιατί, το μωρέ, αφού καλέ. Υπάρχει μια τέτοια φήμη, γιατί δεν το λέει? Οι μισές, παιδί μου, λέξεις που είπε, μπιπ βάλανε. Μπορεί να, ήτανε, ναι. Να είναι στη συζήτηση. Και να μην θέλει να το γρουσουζέψει. Όταν είσαι εντάξει, με κάποιον. Όταν λέει, εντάξει, υπάρχει μια πληροφορία, σε ρωτάνε. Πες, δεν ισχύει ή θα και δούμε. Γιατί να πεις δεν ισχύει? Ή να πεις θα δούμε. Να πεις. Θα πεις την Πολυκάρπου, θα δούμε και θα κάτσει την Πολυκάρπου, στο θα δούμε. Θα βρήσεις. Όχι, δεν βρίσκει κιόλα. Δεν βρίσκει, γιατί είναι ο Κωστόπουλος. Σωστό κι αυτό. Αλλά έχω, παιδιά μου, κι άλλο πολύ αγαπημένο. Ποιος κυρίως της πολιτικής εξαιτίας της οικονομικής της κρίσης θα είναι πλέον τηλεπολιτής σε τηλεμάρκετινγκ και θα διαφημίζει παντόφιλες και ωραιότατα παπούτσια? Το ξέρω, το ξέρω, το ξέρω. Το ξανακάνει. Το έχει ξανακάνει.
Μη με δαιμονίζει. Είχε κάνει παντόφλι στη γυναίκα του και είχε κάνει διαφημιστικό με παντόφλι. Είχε αυτό το εμπόριο παπουτσιών. Το είχε όταν ήμασταν εμείς. Το είχαμε κάνει κι εμείς σε ένα βίντεο σατυρικό. Παλιά. Θα το βρω. Δεν θα το βρω. Έτσι σε θέλω. Λοιπόν, τα βρήκαμε όλα και σας τα δείχνουμε. Πάμε. Πονάνε ωραία τα παλικάρια. Η Ελένη πάντως, όσο κι αν πονούσε στην πρώτη της γέννα, δεν έβγαλε άχνα, γιατί σκεφτόταν ότι θα την άκουγαν οι διπλανές και θα τη σχολίαζαν. Και να πονέσω. Αυτή δεν είναι η... δεν είμαι προγραμματισμένη να το κάνω. Δηλαδή δεν φοβάμαι. Αλήθεια δεν φοβάμαι καθόλου. Αλίμονο, γιατί δεν φοβάμαι. Λίγο θυμάμαι εσένα που έλεγε τότε ότι κρατούσα το γιατρό και έκλαιγα και μου φεύγει. Δεν ήθελα να φωνάζω, γιατί έκλαιγα χωρίς να μιλάω δυνατά. Ναι, γιατί απλά φοβόμουν να με κοροϊδεύουν διπλανές. Και λένε αυτή που φωνάζει δίπλα είναι η Μενεγάκη. Ναι, αυτό. Για να μην το λένε, έκλαιγα χωρίς να μιλάω. Δηλαδή ήταν ένα θόρυβο κλάμα. Ήταν τρομακτικό λίγο. Φαινόταν πολύ πόνο. Και δεν σε έχω εσένα. Εσένα δεν σε έχω. Σε έχω για ανθεκτική. Ανθεκτική ήμουν, γι' αυτό έκλαιγα από μέσα μου. Αν άκουγε οι άλλε γεννόταν παραδίπλα, θα Και ξέρεις πόσες γέννησαν, γιατί εγώ έφαγα και ένα δεκάωρο την πρώτη φορά. Ξέρεις πόσες είχαν γεννήσει, μπαίναν, βγαίναν, φωνάζανε, τσακωνόντουσαν, τα χώνανε, φεύγανε. Έμπαινε η επόμενη, άντε πάλι. Εγώ εκεί. Για το κλαματάκι το αθόρυβο. Η μεγάλη είδηση για την Ελένη πάντως είναι άλλη. Ελένη Μενεγάκη, Μάκης Παντζόπουλος. Έχουν ένα μεγάλο μυστικό που το αποκαλύπτει σήμερα το YouTube σας. Υπέγραψαν σύμφωνο συμβίωσης και δεν το λένε. Αδειάζουν οι φήμες. Τα βήματα του Γρηγόρη Αρναούτογλου. Τη μία καλή κουβέντα μετά την άλλη, είπε ο Πέτρος Κωστόπουλος στην Έλενα Πολυκάρπου, όταν τόλμησε να το ρωτήσει αν αληθεύουν οι φήμες ότι θα παρουσιάσει εκπομπή στο Μέγκα. Μάθαμε ότι ήρθατε να συμφωνήσετε μαζί με το Μέγκα για μια καινούργια εκπομπή Late Night βραδινή. Κάτι δεν κάνω. Τι κάνω εκπομπή. Δεν έχετε έρθει για να συζητήσετε. Όχι, έχω να φύγω. Εντάξει. Αλλά να σας πω κάτι, και εμένα με ενημερώσανε για να έρθω εδώ. Εγώ πήγα να φάω σουβλάκια. Ήρθατε δηλαδή να φάτε σουβλάκια στο Μέγκα. Όχι, να φάτε μπαρμπουζάνι. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω... Ελπίζω να γίνει η βραδινή εκπομπή. Μας έχετε λείψει το βραδινό. Όπως είπατε και εσείς τα Καρντάσια, ότι σας έχει λείψει το βραδινό. Μας έχετε λείψει και εσείς εμάς. Σου λέω δεν πάω να κάνω εκπομπή. Σίγουρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλό μεσημέρι, καλή όρεξη. Η οικονομική κρίση ανάγκασε τον Παναγιώτη Ψωμιάδη να γίνει τηλεπολιτής. Το πηγάδι στέλνει, πρέπει να δουλέψω. Άρα γίνεστε τηλεπολιτής. Θα σωθεί οικονομική ανάγκη στο να γίνετε τηλεπολιτής. Έτσι, είναι σαφές ότι με όλα αυτά που περάσατε, ξεκινάω μια οφείλετε, μέσα από το οφείλετε να στηρίξετε την οικογένειά σας οικονομικά. Άρα είστε υποχρεωμένος να εργαστείτε και μέσα από αυτό το τηλεμάρκετινγκ προσπαθείτε να επιβιώσετε. Τι θα πουλάτε στο τηλεμάρκετινγκ, κύριε Ψωμιάδη? Ήδη σε 20 μέρες έρχονται παπούτσια για διαβητικούς, κάλτσες, ειδικές κάλτσες για διαβητικούς, με χαλκό μέσα, με ασίμιν, ειδικές κάλτσες. Και μπορεί καμία δουλειά να μην είναι ντροπή, αλλά οι δουλειές του σπιτιού είναι κάτι άγνωστο για τη Σάσα Σταμάτη. Έπεσα υπάλληλο. Θα μαγειρέψω, γιατί. Ναι, να το κάνεις μια φορά. Να το έχεις κάνει μια φορά και μόνη σου, να δοκιμάσεις ένα φαγητό. Να δοκιμάσει ο άλλος. Ξέρεις εγώ τι κάνω. Να έχεις πιστρώσει ένα κρεβάτι. Να έχεις κλείνει, να έχεις καθαρίσει ένα πάτωμα. Από το πώς πιάνει. Να δώσω είδηση. Από το πώς πιάνει το βετέξ μια γυναίκα, καταλαβαίνεις. Εσύ το πιάνεις, λες και πιάνεις χαρτομάντιλο. Ε, βετέξ είναι. Τι να κάνω, φαίνεται ρε παιδί μου, δεν το πιάνεις για να καθαρίσεις. Κάνεις. Εσάν εσένα καμιά ρε φέη, μόνο τι να κάνω. Θες να μου πεις ότι έχεις κάνει ποτέ δουλειά στη ζωή σου. Πες αλήθεια. Και παρκέ έχω κάνει και όλα τα έχω κάνει. Τι προφίλ αυτό. Ποιο προφίλ. Έχεις μαγειρέψει ποτέ στη ζωή σου κάτι. Φυσικά. Τι. Τόστ. Σκούπισε και από πάνω. Καλά, καλά. Να κάνεις και το πάνω ράφι, όχι μόνο σε φαίνονται. Σκουπίζω. Μου σκουπίζω. Καλά, δεν είναι τώρα. Και τις γωνίες να πάρεις. Μην καθαρίζετε μόνο σε βλέπει πεθερά, να καθαρίζετε σε βάθος. Εγώ αυτή την αρχή έχω στη δουλειά μου. Ανυπομονώ να σε δω να την εφαρμόζεις. Τζένι μας κάνει πολλές δουλειές τώρα. Φαίνεται. Χτενίζομαι. Άντε, καλή επιτυχία. Και χτενίζεις τα ξένα μαλλιά. Μια τα δικά σου, μια τα στρέσεις. Μια τα δικά σου, μια τα στρέσεις. Και στη σάσα με το μαγείρεμα. Πού να προλάβεις. Μετά βάλε τα νύχια. Έλα, πες. Λοιπόν, πάμε τη γωνίτσα. Να μιλήσω εγώ που κάνω πολλές δουλειές. Ναι. Άσε μας, κύρα μου, που κάνεις. Εσύ όλα έτοιμα στα πάνη μαμά σου. Είμαι η καλύτερη νοικοκυρά. Μαγειρεύω καταρχάς εξαιρετικά. Ό,τι θέλετε. Τι να σου πω, από παστίτσιο μέχρι τέτοιο κάνω. Σπετσοφάι. Εννοείται σπετσοφάι. Έχετε εγώ και καταγωγή από το Βόλο. Φιουβαλάκια. Παιδιά, δεν πήραμε συνεργάτη. Διαμάντη πήραμε. Και τη
Λοξάνδρα. Χειρολεξία. Μπράβο, Λοξάνδρα. Λοιπόν, σα έχω σοβαρή ερώτηση. Και θέμα έχει. Θέλω να μου πείτε το εξή. Πιστεύετε ότι όταν ένα άντρα φτάσει στο σημείο να χρειαστεί να φιλήσει κάποιον άλλον άντρα για να διαπιστώσει αν είναι γκέι, δεν αμφιταλαντεύετε? Ορίστε. Βλακίες τα βρίσκω. Ναι, δηλαδή χρειάζεται να κάνει αυτό. Σημαίνει ότι κάτι μέσα του. Κάτι. Εγώ έτσι πιστεύω. Μπορεί. Μπορεί τώρα που το λες. Γιατί το φιλί είναι λίγο συναισθηματικό. Βεβαίως. Δεν είναι, ας πούμε, μια παρόρμηση. Σεξουαλικό. Σεξουαλική, βεβαίως. Η οποία θα την κάνει σε μια τρέλα ή σε ένα μεθύσι. Μαζί σου. Καλές πέρα από την. Έξω από την πόρτα. Από το φιλί. Είναι φιλί. Είναι φιλί. Το φιλί βγαίνει από μέσα. Σα βλέπω μάλλον. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Έξω από την τώρα που δεν έχει άνοιξη. Δηλαδή, άμα δει έτσι δύο μεγάλα. Δυο χίλια έτσι ωραία δεν θες να τα φιλείς. Πρέπει να είναι. Όχι, έχει δίκιο. Όχι, ναι, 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 να νιώθεις και κάτι. Του, μάλλον άμα δεις δύο. Μανίκα τα χίλια τα έχεις λιγουρευτεί. Κοίτα, όταν τα άβαψε τις προάλλες. Τα λιγουρεύω. Για λίγο τραγιονάκι. Του δώσα. Μην ανοίγεσαι άλλο. Του δώσε. Τέλεια, πάει κι αυτός. Αλλά δεν ήθελε να διαπιστώσει κάτι. Εδώ ο κύριος που θα αναλύσουμε τώρα ήθελε να διαπιστώσει. Για να δούμε. Θα σας δείξω φωτογραφίες. Να βρούμε τον κύριο με την αμφιταλάντευση. Λοιπόν, ο πρώτος είναι ο Benedict Cumberbatch. Ο οποίος, αν θυμάσαι στην τελευταία του ταινία του Imitation Game, έπαιζε τον Alan Turing που ήταν ομοφυλόφιλος. Πώς το λένε αυτόν ένα? Τον Alan Turing. Αυτόν. Ο Cumberbatch. Benedict. Ο Σέρλοκ! Ο Σέρλοκ! Ο Σέρλοκ! Δεν έχει δει την ταινία τα παιχνίδια, μίλησε. Όχι, δεν τα έχω δει. Δεν την έχει δει ακόμα. Να τη δει. Συγκλονιστική ταινία. Συγκλονιστική. Σα έχω κι άλλο. Τον Άστον Κούτσερ. Α, τον Κούτσερ. Που έχει φιλήσει τον συμπροταγωνιστή του στο Two and a Half Men. Α, ναι. Βεβαίω. Καλέ, αφού στο τένο. Κάνανε και. Κάνουν το ζευγάρι για να υιοθετήσουν παιδί. Γιατί αν είναι μόνο του, δεν μπορεί να υιοθετήσει παιδί. Και κάνουν τον γκέι ζευγάρι. Παριστάνουν ότι είναι γκέι. Σα έχω κι άλλο. Σας έχω κι άλλον. Λοιπόν, ο επόμενος είναι ο George Clooney. Θυμάστε το φιλί. Ο Clooney είναι αυτός. Θυμάστε το φιλί που είχε δώσει στον Billy Crystal στο βιντεάκι για την έναρξη των Oscar για να τον ξυπνήσει από το κόμμα. Το αστείο, το χιουμοριστικό, έτσι. Λοιπόν, σας έχω κι άλλον έναν που είναι ο Gerard Butler, ο οποίος επίσης είχε δώσει ένα φιλί. Πολύ σφίγγεται και αποκλείεται να δώσει φιλί. Έχει δώσει φιλί με το σκηνοθέτη Paul Haggis σε φιλανθρωπικό event, σε πληροφορία. Α, είναι να βγάλεις λεφτά. Μα όλα αυτά που σας αναφέρω έγιναν για κάποιο λόγο. Α, όλα, μα τα είπα, ένα-ένα. Ένα-ένα τα είπα. Είστε έτοιμοι. Είστε έτοιμοι. Η ερώτηση είναι ποιος διάσημος το οποίο δήλωσε πως αν κάποιος θέλει να διαπιστώσει αν είναι γκέι ή όχι, το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να φιλήσει έναν άντρα. Τίποτα, κανένας. Εγώ. Θα απαντήσω μόνη μου. Λοιπόν, είναι ο Benedict Cumberbatch, είναι ο Άστον Κούτσερ, είναι ο George Clooney ή ο Gerard Butler. Όπα. Δεν το ξέρω. Ακούγεται. Να πω το δύο Άστον Κούτσερ. Λοιπόν, να σας πω ότι έκανε το ατάκτο αγόρι. Λοιπόν, πήγε σε μια εκπομπή μαζί με τον συμπροταγωνιστή του και μίλησαν για αυτό το περίφημο φιλί που έχουν ανταλλάξει. Δεν είναι ένα, νομίζω είναι δύο-τρία στη σειρά. Και είπε ότι τον ενοχλούσαν πάρα πολύ τα γένια. Καταλαβαίνει επιτέλους τις γυναίκες. Δήλωσε αυτό που σας είπα, ότι αν θέλεις να το διαπιστώσεις, το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι αυτό. Σας έχω και άλλα πραγματάκια πολλά πολλά πολλά. Η θεά της ροκ, η Kim Gordon, τον Sonic Youth, όποιος το ξέρει τον συγκρότημα. Αλλά τώρα και η θεά της. Θεά, θεά μεγάλη. Λοιπόν, τα έβαλε με τη Lana Del Rey, γιατί η Lana Del Rey βγήκε και δήλωσε ότι δεν είναι φεμινίστρια. Ότι θέλει ότι εν πάση περιπτώσει δεν καταλαβαίνει τις φεμινίστριες. Και άστραψε η άλλη. Και της λέει, συγγνώμη κοπελιά, δεν μπορώ να μιλήσω με σένα που είσαι μια περσόνα περίεργη και δεν σε καταλαβαίνω καθόλου. Μην πας μακριά, στικούδι με στον μυαλό σου. Μάλλον τραβήχτηκα. Καμπούρι Lana Del Rey, στικούδι η θεά που λέει. Αυτό, μάλλον τραβήχτηκαν και της είναι πολύ φαρμακερία τάκα, θα τη δείτε. Έχω κι άλλο, έχω τη Σία που έβγαλε επιτέλους το πρόσωπό της στο πάρτι του Τζον Λένον για τα Όσκαρ. Άξιζε το πρόβλημα. Ναι, είναι πολύ γλυκιά. Ναι, θα τη δείτε. Και σας έχω και γυμνό.
τον πρωταγωνιστή του 50 Shades. Α, γιατί μάτια με αυτό το κουμπί. Τον φωτογράφησαν οι Μέρτεν Μάρκους. Και σας έχω και την καινούργια Μπριζίτ Μπαρντό, είναι Γερμανίδα. Δεν μου αρέσουν οι Γερμανοί. Είναι ωραία όμως, είναι ίδια. Για να τα δούμε. Ο Άστον δεν θα κάτσει ποτέ σε ησυχία και αυτό πλέον είναι σίγουρο. Τι έκανε πάλι? Αποφάσισε να μιλήσει για τα φιλιά ανάμεσα σε δύο άντρες και πιο συγκεκριμένα ανάμεσα στον ίδιο και τον συμπροταγωνιστή του στη σειρά Two and a Half Men, John Cryer, που δεν ήταν ένα και δύο. Σε πρόσφατη τηλεοπτική συνέντευξη που έδωσαν μαζί, ο διάσημος ηθοποιός είπε τα εξής συγκλονιστικά. Παρότι ο Τζον είναι ένα υπέροχο πλάσμα, δεν υπήρχε κάτι μεταξύ μας. Ήταν λίγο περίεργο γιατί τσιμπούσαν τα γένια και τώρα καταλαβαίνω πόσο άσχημο είναι αυτό για μια γυναίκα, αλλά πραγματικά, αν θέλει κάποιος να διαπιστώσει αν είναι γκέι ή όχι, το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να φιλήσει έναν άντρα. Αν δεν νιώσει τίποτα, τότε ξέρει. Η θεάτης ροκ και μέλος των Sonic Youth, Kim Gordon, τα έβαλε με τη Lana Del Rey και είχε τους λόγους της. Η νεαρή αηδός δήλωσε ότι δεν την ενδιαφέρει ο φεμινισμός και η Kim την έκραξε μέσα από το blog της, χωρίς να μασίσει καθόλου τα λόγια της. Τι είπε? Έχουμε μία σαν τη Lana που δεν ξέρει τι πάει να πει να είσαι φεμινίστρια, δεν την ενδιαφέρουν τα δικαιώματα που έχουν κατακτήσει οι γυναίκες, που θεωρεί cool να κοιμάται με μεγαλύτερους άντρες, να κάνει ουσίες και να αυτοκαταστρέφεται. Θέλω να πιστεύω ότι είναι απλώς μια ψεύτικη περσόνα. Αλλά ακόμη και έτσι, αν όντως πιστεύει ότι η νέη μουσική πρέπει να καίγονται στη φωτιά, τότε γιατί δεν σκοτώνεται και η ίδια? Αυτό θα πει τσαγανό. Εσείς έχετε χορτάσει γυμνό και ημίγυμνο Jamie Dornan? Ό,τι και να απαντήσετε, τα κάλλη του κύριου Gray θα έρθουν να σας χτυπήσουν κατά κούτελα. Οι φωτογράφοι Mert και Marcus τον έβαλαν κάτω και τον πέταξαν στα πατώματα και ειδού το αποτέλεσμα. Χωρίς να κρύβει απολύτως τίποτα, ξαπλωμένο σε μπρονζέ, σατένι φάσματα, με σχοινιά ρηγμένα τυχαία επάνω του, σε ένα άδειο δωμάτιο, αλλά εδώ που τα λέμε, ποιος νοιάζεται γι' αυτά? Κυρίες και κύριοι, ο Jamie γυμνός, αρκετά είπα. Σία πέταξε επιτέλους από πάνω της τις περίεργες περούκες, τα καπέλα, τις χαρτοσακούλες, τις μπανάνες και ό,τι τέλος πάντων συνήθισε να φορά για να κρύψει το πρόσωπό της και έκανε τα αποκαλυπτήρια στο πάρι του Elton John για τα Όσκαρ. Χαμογελαστή και κατακίτρινη, μας έκανε να αναρωτηθούμε γιατί κρύβει τόσο συχνά αυτό το τόσο όμορφο προσωπάκι ακόμα και σε ζωντανές της εμφανίσεις, αλλά και που το σκεφτήκαμε εμείς τι έγινε. Λίγο μετά, στο πάρτι του Vanity Fair, ξανακουκουλώθηκε και βγήκε στον κόσμο. Έχετε δει τη νέα Brigitte Bardot? Θα τη δείτε τώρα. Η Γερμανίδα, μοντέλο στο επάγγελμα, Anna Evers, είναι μόλις 21 ετών και έχει αφήσει τους πάντες άφωλους, αφού η ομοιότητά της με τη διάσημη Γαλλίδα ηθοποιό είναι συγκλονιστική. Όπως ήταν φυσικό, έχει αρχίσει να γίνεται περιζήτηση στις πασαρέλες και τα εξώφυλλα στα περιοδικά σκάνε το ένα μετά το άλλο. Η Άννα ανάβει φωτιές και κάτι μου λέει ότι όπου να είναι θα τη δούμε και σε άλλο ρόλο μακριά από την πασαρέλα. Πολύ και κάτι σου λέει ότι θα τη δούμε δηλαδή και... Κάτι σου λέει και όμως. Κάτι, για να σε δω μέτριο. Πόσο είμαστε? 1-0 φυσικά νικάω. Θα πάμε σε διαφημίσεις. Μετά θέλω να ακούσω το Γιάννη. Αχ, παιδιά, μετά έχουμε να αποκαλύψουμε μια πολύ μεγάλη τηλεοπτική ίντριγκα. Διότι θα μάθουμε ποια προσωπικότητα της τηλεόρασης είπε για την πρώην συμπαρουσιάστριά της, της προσωπικότητας, δεν θα μπορούσα να ξανασυνεργαστώ ποτέ μαζί της. Η προσωπικότητα είπε για την προσωπικότητα. Δύο τηλεοπτικά πρόσωπα δεν θέλουν να δουλέψουν μαζί. Ούτε να μιλήσουν. Για να δούμε μετά που γίνανε έτσι. Λοιπόν, πάμε διαφημίσεις παρακαλώ πολύ και σήμερα μαζί μας και η Κάτια Δαντουλάκη. Έτσι, μπράβο! Σε λίγο θα είναι μαζί μας και η Κάτια Δαντουλάκη. Και μέχρι τότε θέλω να παίξουμε γιατί δεν μου αρέσει το 1-0. Πάμε να δούμε το quiz. Πάρα πολύ και θα πάμε να δούμε το quiz που θα βρίσκεται όλοι, βέβαια. Μα μοιάζει, ρε παιδιά, γιατί και τώρα είναι έτσι. Ναι. Τώρα είναι έτσι. Μοιάζει. Formula.papakistar.gr. Δεύτερος γύρος, τάγκα. Λοιπόν.
Πού πάω. Τι σκορ έχω, τι σκορ έχω. 1-0. 1-0, το είπαμε. Σιγά τώρα. Αυτό να τρέπεται αμέσω. Θα πάρει το ζεράκι σου, αγαπημένη μου. Όχι πρώτη, αγαπημένη μου Μαρία, και θα το ρίξει εδώ έτσι στο, σε όλη την πίστα που σου έχω την άσπρη. Αχ, φού θα έρθει, φού. Και αφού, και αφού το ρίξει, θα σιωπήσει, γιατί ο πόδι θα επιλέξει κατηγορία βουβός από νος Μαρία μου, σαν την Ελένη και εσύ. Να σου λέγε πω, σε έχω δει σήμερα πάρα πολύ ωρεξάτο. Ναι. Σε μένα θα έρθεις. Πότε μου πολύ καλά μάντεψες, διότι τι μου αρέσει εμένα σε αυτή τη ζωή. Το σεξ. Το έτσι, το... Καλά και το σεξ, αλλά και το έτσι. Αγόρα, ρε. Και άμα συνδυάζεται πρώτα να γίνεσαι έτσι και μετά να κάνεις και σεξ. Ευχαριστώ. Άλλη όρεξη δεν είχαμε. Ό,τι μου έλεγα, θα σου πω. Ξέρεις τι μου αρέσει στην ελληνική τηλεόραση. Πολύ, ρε παιδί μου, όταν είναι σε μια εκπομπή λένε τα καλύτερα και πόσο τον αγαπώ. Και μετά βλέπω, ναι. Και μετά ξεκινάνε κάτι γλωσσάρες κακές που βγαίνουν από εδώ μέχρι απέναντι, σαν τα καρτούν. Την προσωπικότητα ψάχνουμε. Μάλιστα, την προσωπικότητα που ξέρει. Στην προσωπικότητα. Ότι δεν θέλει να ξενεργαστεί με τον άνθρωπο που είχε συνεργαστεί στο παρελθόν. Και όχι μόνο αυτό. Τι? Ότι όλο αυτό το διάστημα δεν έχουν ανταλλάξει μία κουβέντα. Καλά κάνανε. Ούτε ένα γραπτό μήνυμα. Εντάξει, συμβαίνει, ρε παιδί μου, γιατί σε όλες τις δουλειές τις δουλεύεις που εμείς δεν έχουμε τσακωθεί σε δουλειές με συνεργάτες. Με εμένα ποτέ, Μαρία. Εσένα όχι. Και με ελάχιστους. Δηλαδή στα 20 χρόνια που είμαστε. Καλά, εννοείται και ο ένας και ο άλλος. Και η μία προσωπικότητα και η άλλη προσωπικότητα μπροστά στις κάμερες. Και πρέπει να σου πω, εδώ είναι η ειδοποιώς διαφορά, ότι ρε παιδί μου, εντάξει, δεν φανταζόμασταν ότι έχει γίνει τόσο μεγάλη ίντρικα. Δεν πήγαινε εκεί το μυαλό μας, κατάλαβες, ήταν υπόγειο όλο αυτό το διάστημα. Για να δω. Σου έχω φωτογραφίες. Σου έχω τη μία προσωπικότητα και τη συμπαρουσιάστρια. Λοιπόν, στο νούμερο ένα τι σου έχω, για να δω. Αριστερά μου είναι η Μαρία Ηλιάκη, δεξιά μου είναι η Κατερίνα Καινούριου. Δούλεψαν πολύ όμορφα 3 χρόνια στο δέστε τους. Μετά είδαμε ότι η μία κάλεσε την άλλη στο πάρτι γενεθλίων, η άλλη δεν πήγε. Εντάξει. Ξαναμίλησαν από τότε. Θέλουν να ξανασυνεργαστούν. Δεν ξέρω, θα μου πεις εσύ. Πολύ πιθανό. Πάω στο νούμερο 2 αριστερά. Έχω την Τατιάνα Στεφανίδου και δεξιά τη Σοφία Βόσου. Ναι. Σου θυμίζω εκείνη τη φοβερή εκπομπή. Ναι. Τη θυμάσαι. Θυμάμαι. Το Μίλα. Στο Μίλα, η Σοφία Μπόση, η αλήθεια είναι ότι είχε πει, ρε παιδί μου, ήταν από τις πιο δύσκολες, πώς να το πω τώρα έτσι, στιγμές τηλεοπτικές που είχε. Μήπως λοιπόν τώρα τη ήρθε ξαφνικά να πει. Όχι, είχε πει και χειρότερα η Βόση. Ότι είχε πει, το είχε πει. Δεν ήθελα να το θυμίσω. Ναι. Πάμε στο νούμερο 3. Στο νούμερο 3 σου έχω αριστερά την Ναταλία Γερμανού. Δεξιά την Έλενα Παπαβασιλείου, η οποία έδωσε σήμερα συνέντευξη στο OK. Λόγω της καινούργιας εκπομπής που ξεκινάει στο Έψιλον. Και σου θυμίζω ότι είχαν βρεθεί κάποιο διάστημα στο Μες στην Καλή Χαρά. Και Ναι, είχαν βρεθεί. Ότι δεν ήταν και όντως μέσα στην Καλή Χαρά οι δυο τους. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Παρακάτω. Μου Φώτη. Και πάω στο νούμερο 4 που έχω αριστερά τη Μαρία Ηλιάκη. Η Μαρία Ηλιάκη πολύ παίζει. Πολύ παίζει. Δεξιά το Μάκη το Πουνέντη. Άρα και στατιστικά μία θα είναι σίγουρα. Ένα θα σου πω, Φώτη μου. Ο Μάκης ο Πουνέντης τώρα. Να, τελευταία μας είπε ότι. Καλή ώρα ότι κόπηκε η εκπομπή του, τα πήγε να δώσει στη διεύθυνση γλυκά. Το θυμάσαι? Έχουν μιλήσει έκτοτε με τη Μαρία Ηλιάκη. Και γιατί ο Μάκης ο Πουνέντης κάνει παρέα με την Κατερίνα Καινούριου? Κάνει παρέα. Δεν το ξέρε. Όχι. Αχ, φτωχέ μου κι αυτό. Πώς Παναγία μου, πώς με έχεις φέρει. Λες να πάρει τον Πουνέντη Καινούριου να κάνουν άλλη εκπομπή, μια και δεν πάει και τόσο το άλλο. Είσαι δαιμόνια. Είσαι δαιμόνια. Παιδιά, να απαντήσω εγώ να πω. Ναι, στην ερώτηση πρώτα. Ποια λοιπόν προσωπικότητα της τηλεοράσεως είπε για την πρώην συμπαρουσιάστριά της? Δεν έχουμε ξαναμιλήσει. Δεν θα μπορούσα να ξανασυνεργαστώ μαζί της. Με την προσωπικότητα. Ναι. Μάλιστα, με την προσωπικότητα. Η Καινούργη για την Ηλιάκη, η Βόσο για τη Στεφανίδου, η Παπαβασιλείου για την Γερμανού, η Οπουνέντης για την Ηλιάκη. Τι λέρε, Γιάννη, και μόνο που τα λες, δηλαδή να τα βγάζω. Το 2 και το 3 το βγάζω απόξω. Το βγάζεις έξω, λες. Ναι, το βγάζω το 2 και το 3. Ή το 1 είναι ή το 4. Η Ηλιάκη δηλαδή στάνταρ είναι η προσωπικότητα. Η Ηλιάκη είναι η προσωπικότητα. Θα πω το 1. Το 1 θα πεις, Wow, που θα λέγει ο κύριος Έλα! Έλα, δεν μπορώ, 2-0, δεν είναι σωστό. Επιτέλους να πέσουν οι μάσκες, παιδιά μου. Διότι να τα πούμε αυτό, παιδιά μου, έτσι να προσέχουν και οι δημοσιογράφοι, γιατί αυτές οι δυο πολύ φίλες μας το παίζανε. Παλιά. Και η μία έλεγε τα καλύτερα για την άλλη, επιτέλους να πούνε τις αλήθειες εδώ μέσα. Έτσι. Και αν μου επιτρέπετε. Σου επιτρέπετε. Δηλαδή, και μόνο που το σκέφτομαι που το ξεστομίζω. Πιο καλέ. Έχει το δίκιο, η άλλη πολύ γαϊδούρα. Και μόνο που το λες αυτό για την καινούργια, φαντάσου. Καλέ, φαντάσου, δηλαδή το λέω εγώ. Γιατί? Κοίταξε, γιατί όταν θυμάσαι.
θυμάσαι που την είχε καλέσει στα γενέθλια. Είχε κάνει τα γενέθλια τη. Δεν την είχε καλέσει. Αυτό σου λέω. Κάνει τα γενέθλια, καλεί το μουτσινάκι και δεν καλεί την άλλη. Όχι, και είναι καλή χρυσή και για λόγου, ρε παιδί μου, δημοσίων σχέσεων. Άντε, κομμάτι. Και καλεί και κάμερε. Πόσο να φάει ένα γκεφτέ παραπάνω. Έτσι. Όχι, γιατί δεν είναι ότι το κάνανε και πριβέ σε ένα σπίτι που δεν το έμαθε κανεί. Καλεί και τι κάμερε και φαίνεται ότι έχει την άλλη στην απέξω. Λοιπόν, η καινούργια του το φιλούσε, τη το φιλούσε, βγήκε στη Σπυροπούλου και τα με τον Νίκη. Βεβαίω. Αλλά παιδιά μου, σα έχω κι άλλο. Σπυροπούλου είπε και τι θυμήθηκα. Τι. Πόσα ζητούσε από τον Γιώργο Τολιάνιο και τη Σάσα τη Σταμάτη. 420. Όχι, όχι. 320. 520.000 ευρώ. Λοιπόν, παιδιά. Τώρα τα βρήκανε. Συναντήθηκαν στη Βουλιαγμένη και αντί να πλακωθούν στα χαστού και να έχουμε κι εμεί να χάσουμε. Τα βρήκανε. Έλα, μωρέ. Να του μουτζώνουν. Έλα, έλα, Γιάννη, μην το κάνει χαζάκι. Γιάννη, είχαν πάει οι αγωγέ. Καλά, εννοείται, είσαι καθόλου καλά και ξέρουμε και για ποιο λόγο συγκεκριμένα. Εντάξει, αλλά είχε πάει η αγωγή, είχε φτάσει. Ναι, ναι, ναι. Αλλά τα βρήκανε, οπότε εντάξει, τελείωσε και αυτό. Έτσι πρέπει, μωρέ, τώρα. Αυτά δεν είναι πράγματα για συναδέλφους. Ωραία, άμα είναι έτσι, μια εβδομάδα πριν, γιατί καθόλου και βρίζανε ένα τον άλλον. Καλά, αυτό μπορεί να το συνεχίσουν, δεν χάσουμε και εμείς το ψωμάκι μας. Τι αγωγέ να καταργήσουν. Επειδή έχω καινούργια ίδρυγα στην πόλη, μου τσινάζει με το Βυρίκιο, παιδιά. Βγήκε ο Μουτσινάς στην Ελένη. Και είπε, δεν ταιριάζουν και πολύ. Ναι, είπε ο Μουτσινάς συγκεκριμένα ότι τι να σου πω, βρε Ελένη μου, φέτος δεν ήταν η χρονιά μου. Ό,τι πήγα να κάνω, κόπηκε στη μέση. Μην με πάρετε για ποδαρικό. Τα ακούει αυτά ο Βυρίκιος την επόμενη μέρα. Και τι. Και ξεκινάει και λέει, θα μας πει αυτός που και καλά, εντάξει, άμα σου έχουν φουσκώσει και λίγο τα μυαλά και τα λοιπά. Και πα να κάνει κάτι. Μάλιστα, ίσα ο άνθρωπος είπε κάτι που δεν το. Ναι, είπε, ναι, αλλά όπως έστρωσε, θα κοιμηθεί και δεν σου είπε το παιδί, το φτωχό παιδί. Με τι ξεκίνησε, λες ο Βρίκιος. Με τι. Χτύπημα κάτω από τη ζώνη. Πώς πάκινες έτσι, Νικολάκη, του είπε. Καταλαβαίνεις την αυτοκίνητα τώρα, έτσι. Είπε το μοντέλο, μπράβο. Πες τα ρε μοντέλο. Πάμε. Είπε το κουκλάκι του ζωγραφιστό. Οι όμορφες συνεργασίες όμορφα καίγονται. Κάπως έτσι φαίνεται ότι κατέληξε και η συνεργασία και η υποτιθέμενη φιλία της Μαρίας Ηλιάκη με την Κατερίνα Καινούριου. Αφού, όπως είπε, η δεύτερη, ούτε που έχουν ξαναμιλήσει, ούτε που θα μπορούσε να ξανασυνεργαστεί μαζί της. Μιλήσατε καθόλου? Έχεις επικοινωνήσει με τη Μαρία όλο αυτό το διάστημα, είτε για τις αποδόσεις της στο dancing, γιατί είσαι ένας άνθρωπος που παρακολουθείς την πορεία. Δηλαδή, εμένα θα με πάρεις για παράδειγμα τηλέφωνο να μου πεις εκεί σε είδα ή θα μου στείλεις ένα μήνυμα. Είσαι εκδηλωτική. Ναι, κοίταξε, σου είμαι ειλικρινή. Τώρα αυτό που θα σου πω. Είμαι ένας άνθρωπος που ξέρεις ότι γενικώς μου αρέσει να δίνω ευκαιρία στους ανθρώπους, να όταν τσακωθώ με κάποιον μπορεί να τα ξαναβρω. Υπήρξε μια επικοινωνία για ένα διάστημα, αλλά όταν κάτι έχει παγώσει μέσα μου και με έχει πληγώσει για κάποιους λόγους. Δεν μπορεί να γίνει όπως πριν. Οπότε δεν μπορεί να προσποιηθείς. Δεν μπορώ να προσποιηθώ, να μιλάμε, να βγούμε. Δυστυχώς με τη Μαρία δεν μίλησα. Στεναχωρήθηκα. Που, γιατί θέλω να είναι καλά και στη ζωή της και στην επαγγελματική της, αλλά ένας άνθρωπος που δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να ούτε να ξανασυνεργαστώ για κάποιους λόγους. Γιατί μέσα μου έχουν παγώσει κάποια πράγματα. Η τυχαία συνάντηση της Κωνσταντίνας Σπυροπούλου με το ζεύγος Λιάγκας Κορδά στάθηκε η αφορμή για να τα βρουν και να μην καταλήξουν τελικά στα δικαστήρια. Στην αρχή, όπως έγραψε το Hello, υπήρχε μία αμηχανία, αλλά τελικά είχαν ένα πολιτισμένο διάλογο που ολοκληρώθηκε σε θετική ατμόσφαιρα. Και έτσι, από ό,τι φαίνεται, θα βρεθεί μια εξωδικαστική λύση. Η ζωή ήταν σκληρή για την άλκη στην πρωτοψάλτη και τα παιδικά τραύματα, όπως φαίνεται, δεν έχουν επουλωθεί ακόμα. Η πιο σκληρή στιγμή ήταν η στιγμή με την κούκλα. Ναι, θα ήθελα να μου την αφηγηθείτε. Ήταν η στιγμή με την κούκλα όταν φεύγαμε από την Αλεξάνδρεια στο αεροδρόμιο. Δεν μπορούσαν οι γονείς μου να πάρουν τίποτα μαζί τους παρά μόνο δύο βαλίτσες. Τα αφήσαν όλα. Και εγώ από τα παιχνίδια αυτά που είχα μία κούκλα, την οποία. Όταν φτάσαμε στο Τελωνείο, μου την πήρε ο Τελωνιακός, της έκοψε το κεφάλι και το άνοιξε μπροστά μου για να δει μήπως είχαν κρύψει οι γονείς μου κάποια τιμαλφή μέσα εκεί. Από τότε δεν ξανάπαιξα βέβαια, με κούκλες. Χρυσάφι πιάνει, μολύβι γίνεται. Ο λόγος για τον Νίκο Μουτσινά που με διάθεση αυτοσαρκασμού είπε στην Ελένη Μενεγάκη ότι είναι τόσο γουρλής που ό,τι πήγε να κάνει φέτος δεν προχώρησε. Στο πρόγραμμα της Μπεκατόρου λοιπόν θα ήμουνα. Εκεί. Θα ήμουνα εκεί. Εκεί είχα πει ναι. Ωραία. Περίμενα και πώς να είμαι. Δεν θα γίνει. Α, δεν θα γίνει αυτό. Μιλάμε για τρελό γουράκι. Άσε με το. Μη δε γεννήσεις και πας μετά από 5 μήνες το κρατάς στο μωρό και βγει με την τσάντα και πει μαμά έχει μαγιασμό. Εντάξει, εντάξει. Γουράκι τρελό. Πού έκανα ποδαρικό. Τι κάνεις τώρα. Δεν θα γίνει. Γιατί αυτό πήγε πάρα πολύ καλά πέρσι. Πέρσι. Εγώ πήγε πολύ καλά, γιατί να μην το βγάλουν. Δεν τα ξέρω του καναλιού. Δεν θα γίνει. Μιλάμε δηλαδή για το φως. Ναι, μια. Συγγνώμη. Παρακαλώ, δεν.
αλλά κατάλαβες. Είναι ο τρόπος που τα λες. Και ο τρόπος που συμβαίνει. Γελάω, αλλά... Όχι, γέλα, καλά. Αυτό δεν θα γίνει φέτος. Αυτά άκουσε ο Βερίκιος και έσπευσε να ρίξει το φαρμάκι του. Πώς έχει παχύνει έτσι. Δεν είχε και πολύ καλή χρονιά όπως ο ίδιος περιέγραψε και ξέρεις πολλές φορές παρθένει όταν δεν έχουν καλή χρονιά. Ο καθένας όπως τρώνει κοιμάται λέει ο λαός μας. Και μάλιστα σε γενναίες δόσεις. Δεν μπορεί δηλαδή η σταματινούλα μας να καβαλήσει το καλάμι, να νομίζει ότι είναι η θεά η αυτή, πάρει παντιέρα, τα πάρουν τα μυαλά της αέρα, να σηκωθεί, να κάνει του κεφαλιού της, να μην ακούσει τον άντρα της, να μην ακούσει τους φίλους της, να μην ακούσει και μετά να πέσει από το καλάμι, να σπάσει το καλάμι, να τραυματιστεί και μετά να της φταίει ο Σούσουλας, ο Μποφάντης, ο Βερίκιος, ο ένας, ο άλλος. Ίσα ίσα νομίζω ότι και στις παρέες του και στο προσκήνιο έχει πει ότι ενδεχομένως κακός να έφυγε, απλά εκείνη την στιγμή. Εγώ σου λέω το παρασκήνιο. Καλή καρδιά. Δεν έφαγε το πετρομπάρμπουνο να ηρεμήσει. Το πετρομπάρμπουνα. Ναι, λοιπόν, ποιος ρίχνει. Αμή Μαρία, ποιος θα ρίξει. Άντε πάλι. Φού θα φέρεις, μάνα μου. Για να σε δω. Ναι, και εμένα με χάλασε, κακή ενέργεια. Φύθα, κοίτα. Όχι, έφυγε. Έχεις χρόνο, Μαρία, να ανατρέψεις το αποτέλεσμα. Αρκεί να επιλέξεις την κατάλληλη κατηγορία. Αν είναι πολύ η ερώτησή μου, έτσι πολύ δύσκολη να πάρω δύο πόντους. Όχι. Πόσο δύσκολη καλέ να είναι, δεν θα ρίξουμε και πυρηνική φυσική. Βίντεο θέλω, βίντεο. Τσενούλα, το έχει. Έχω το θέλω βίντες. Να δω παλιά τηλεόραση που κάνει ωραία βίντεο, κοπελιά μου και τα ωραία στα μαλλιά. Δεν το έχω κάνει εγώ γιατί όπω βλέπει η δουλειά σου ήταν πλασά. Αλλά έχω να σα πω το εξή. Είναι δύσκολη ερώτηση και μπορεί να πάρει άμα θέλει δύο πόντου γιατί μπορεί να το βρει. Ναι, σα έχω την ψωνάρα. Την ψωνάρα που λέγαμε πριν, ο οποίο περπατούσε στον διάδρομο και όποιο δεν του έλεγε γεια σα, τι κάνετε, πώ είστε κύριε. Που είχε καβαλήσει, ναι. Θεωρούσε εχθρό του. Καλά, υπερβολικό. Ναι, ξέρεις, πολλοί παρουσιαστές παθαίνουν μανία καταδίωξης. Ξέρω αρκετούς, αλλά δεν θα πω. Αυτόν εδώ θα δούμε. Που νομίζουν ότι όλοι τους καταδιώκουν και δεν τους γουστάρουν και θέλουν το κακό τους. Α, σαν τον Πανταζή που είχε πει ότι όταν βγαίνει η Παλάς και νόμιζε ότι θα μπουν από το παραθυράκι του μπάνι να τον σκοτώσουν. Και είχε και πιστόλια εδώ πάρει. Δεν μιλάμε για κακό. Ο Πανταζής ο Λευτέρης. Ο Τζέιμς Ντίν. Ναι, ναι. Δεν μιλάμε για μανία, μιλάμε πιο πολύ για ψωνισμό. Μόνο του. Βεβαίω, μόνο του θα τον βρούμε. Πάμε να δούμε τέσσερις κυρίες που μπορεί να την έχουν ψωνίσει. Μήπως την ψώνισε ο Μίλτος ο Μακρύδης. Μήπως την είχε ψωνίσει την περίοδο λοιπόν που έκανε τον μπαρ και γινόταν χαμός με τον μπαρ, το θυμάστε. Εξαιρετικός παρουσιαστής ο Μίλτος, έτσι. Την ψώνισε είναι το ερώτημα ή δεν την ψώνισε. Παιδιά, το μπαρ ήταν μεγάλο θέμα που το έκανε ο Μίλτος. Πάμε λοιπόν στον επόμενο. Μήπως είναι ο Γιώργος ο Παπαδάκης. 20 χρόνια. Ο οποίος, παιδιά, είναι και τόσα χρόνια στην τηλεόραση, μπορεί και αυτός, εν διάφτη περιπτώσει, άμα θέλει να την ψωνίσει. Πάμε παρακάτω. Σας έχω εδώ τον Terence Quick. Έναν υφυπουργό επικρατείας να τον. Να γλύπετε τα δαχτυλά. Περιλάβει τώρα. Ο Terence Quick, παιδιά, είναι πολλά χρόνια στην τηλεόραση. Μπορεί να την ψώνει. Και άλλη φωτογραφία δεν είχε τόσα χρόνια να την ψώνει. Μόνο αυτή δείχνει. Γεια μου. Και τελευταίο σας έχω τον Νίκο Παπαδάκη. Εδώ θα το ρίξω το χειροκρότημα για την Εθνική. Ο Νίκος Παπαδάκης είναι αυτό. Ναι, παιδιά, η Κυριακή του είναι η Κυριακή του Νίκου Παπαδάκη. Του ζωγραφιστή. Πριν κάνει αγιογραφία, ζωγράφει το κορμί του. Αυτό είναι σίγουρα αυτό ο Νίκος Παπαδάκης. Πάμε λίγο για τη μούρη του. Αυτό είναι καλέ. Αυτό είναι το θυμάμαι. Είναι υποχημίστερ ηθήλιο. Άσε μα. Παιδιά δεν είχε τέτοιο σώμα. Άσε μα. Παιδί μου, σου λέω είναι και το ζωγραφίζει. Πάμε λοιπόν στην ερώτηση. Ποιο κύριο παραδέχτηκε ότι την είχε ψωνίσει κανονικότατα και θούρουσε έχθρο όποιον δεν τον χαιρέταγε. Με βοηθάτε πάρα πολύ. Γιατί, για ποιο λόγο? Γιατί οι φωτογραφίες που είδαμε στην αρχή και σας λέω αυτός ο κύριος με το πουκάμισο που το έχει μέχρι το γόνατο είναι ο Λιάγκας και μου λέτε είναι κι άλλοι. Το είδα τώρα γιατί του είχατε κρύψει τα μάτια και δεν γέρασε εσύ ότι είναι δύσκολη. Δύο! Ο κορτσάρα μου! Κορτσάρα μου! Τουλάχιστον 2-1. Βάλτε μια άλλη φωτογραφία. Γιατί εσένα που στα λένε στα αυτή. Εσένα! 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 Δεν γίνεται να με δει εσένα! Πήγε! Ναι, πήγε! Πες τέλειο, πες τέλειο. Και από πάνω. Ειρήνη μην. Σημασία έχει ότι το βρήκε, κερδίσαμε, υπάρχει ένα συνέστημα εφορίας. Όλοι είμαστε ευχαριστημένοι κτλ. Όμως, συνέστημα εφορίας δεν υπήρχε όταν συμπαρουσίαζαν το δελτίο του Μέγκα η Όλγα Τρέμι με την Έλλη Στάι που ήταν στο παράθυρο. Θυμάστε, 2007. Όχι. Όλγα Τρέμι, Έλλη Στάι. Αυτή η συνύπαρξη είναι
Νουκουμάκι. Ούτε από το θυμάμαι. Θα ήταν τραυματική εμπειρία και την έσβηση. Μαζί θα τις δείτε. Μετά σας έχω όμως αυτό εκεί που τα είπε. Εσάς τα είπε Φώτη και Μαρία, ο Γιώργος ο Παπαδάκης, στο TV The Glow το 2007. Αλήθεια. Τον είχατε καλεσμένο και μάλιστα του κάνατε ένα δώρο. Βρε παιδιά. Ένα βρακάκι, το θυμάστε. Όχι. Τι είχε πάνω το βρακάκι, θυμάστε. Εγώ στον Αρναούτογλο θυμάμαι ότι κάναμε ένα βρακάκι. Θα δείτε τι βρακάκι δώρο κάνατε. Αλλά δεν σας έχω μόνο αυτό. Είχε έρθει και άντζελα στο TV The Glow. Φυσικά πολλές φορές. Έτσι σας είχε κάνει εκείνη τη φορά που θα σας δείξω. Έξαλλη. Θέλετε να τα δείτε. Επίσης. Σόπα. Ναι. Σήμερα σας έχουμε vintage της ενημερωτικής ζώνης, ένα TV The Glow και μία lady. Το 2007 η ελληνική τηλεόραση περνάει τσουνάμι μεταγραφών και ανακατατάξεων. Εκείνο ωστόσο που κέρδισε τις εντυπώσεις ήταν η είσοδος της Έλλη Στάι στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα και η συνύπαρξή της με την Όλγα Τρέμι. Να καλωσορίσω την Έλλη Στάι, καλώς ήρθε στο Μέγκα. Καλώς σας βρήκα Όλγα και εσάς τους συναδέλφους και τους τηλεθεατές μας. Ελπίζω να τους δώσουμε όλοι μαζί μια καλή ενημέρωση από εδώ και πέρα. Μια συνύπαρξη που είχε πολλά να δώσει, αλλά δεν έβγαλε σεζόν. Έχω δώσει στην Όλγα, την έχω κάνει ανάδοχο. Να ρωτήσω για κάτι άλλο. Ένα μισό λεπτό. Είπατε, να μας πει για το ημερήσιο ταμείο. Μισό λεπτό. Νομίζω κάτσε, ότι είναι κάτσε, σημαντικό κάτσε, γιατί έχουμε το... Ναι, αλλά εγώ θέλω εάν να... δείτε στο ίντερνετ... Αλλά μια ιστορία. Πάντως, κυρία Μακρύ. Όλγα, ξέρεις τι παρακολουθούμε τώρα. Όλγα μου, συγγνώμη που διαφωνώ. Ελπίζω να τους δώσουμε όλοι μαζί μια καλή ενημέρωση. Ο Υφυπουργός Επικρατείας Τέρενς Κουίκ έχει ισχυρή προσωπικότητα, μετράει δεκαετίες δημοσιογραφικής παρουσίας, αλλά πάνω απ' όλα είναι ένας άνθρωπος που ξέρει να κάνει φιλίες. Έλα, έλα, φέλα, φίλε, πάμε, πάμε. Γρηγόρη μου, καλησπέρα. Τι κάνεις, φίλε μου? Μιλάμε για χρόνια φίλος, γιατί είναι φίλη μου και Φώτης και Μαρία. Αλλά είναι ο αγαπημένος μου φίλος ο Αντώνης, να ο φίλος μου ο Μανώλης. Τουλάχιστον για τη φίλη μου την Έλλη. Και πρέπει να υπενθυμίσω στη φίλη μου την Άννα. Φίλοι για πάντα, εγώ και εσύ. Έτσι κάνουν οι φίλοι καλοί. Το ρίχνουν το φίλο μου το Χρήστο το Δάντη, το κατέγραψε η φίλη μου η Μάγδα. Να πω κάτι φίλη μου την Τέπη. Πες τα φιλενάδα μου. Να τόσο φίλος μου, γεια σου. Την φίλη μου την Ρούλα την Κορομιλά. Μαρτίου του 2007. Ο Γιώργος Παπαδάκης βρίσκεται καλεσμένος του Φώτη και της Μαρίας και δεν διστάζει να αποκαλύψει ότι κάποτε υπήρξε και εκείνος ψώνιο. Δεν την ψώνησες ποτέ? Να πεις ότι όχι είμαι τώρα. Ο άρχοντας της πρωινής ζώνης. Δεν την ψώνησα τώρα, την ψώνησα στην δημόσια τηλεόραση. Εκεί καβάλισα το καμάλι, το καλάμι. Γνωστά ονόματα του θεάτρου, του κινηματογράφου που ερχόντουσαν στο μεγάλο μπαρ. Για να τους... Από εκεί που με είχαν χεσμένο, μου λέγανε Γιωργάρα, τι κάνεις? Λονάτο. Να το. Και όταν λες την ψώνησες κανονικά ή... Κόλλε, την ψώνησα. Όποιος δεν με χαιρέταγε ήταν εχθρός μου. Λέω, είναι δυνατόν. Εμένα να μην με βόλε. Σαν καλοί οικοδεσπότες, ο Φώτης και η Μαρία θέλησαν να κάνουν στο μακροβιότερο παρουσιαστή της ελληνικής τηλεόρασης ένα πρακτικό αναμνηστικό δωράκι. Χριστός ήταν. Έχω λοιπόν, βρει ένα αυτό βρακί. Είναι το γνωστό βρακί. Θα τρομάξει. Τη τσίτσα. Το φορά. Όχι, να το πιάσει. Πιάστο. Πιάστο, πιάστο, πιάστο. Αυτό λοιπόν είναι κάτι σαν δονητής. Και έχει βόλιο. Ναι. Και έχει πάνω και εδώ πέρα το οποίο on off και slow fast. Κατά το βάζουν αυτό. Αυτό φοριέται μπροστά. Κοίτα τη φωτογραφία. Σα τρίν, κοίτα πώ φοριέται. Αυτό δονείται πολύ. Έτσι. Βάζεις το τηλεχειριστήριο στην τσέπη. Αυτό το έχει χρησιμοποιήσει η Τσίτσα. Τα πράγματα, ωστόσο, δεν πήγαν τόσο ρόδινα και με την επόμενη καλεσμένη. Τα σχόλια της Μαρίας για την κουάφ της Άντζελα στη Eurovision έκαναν έξαλλη τη lady του πενταγράμμου που τους την είχε φυλαγμένη. Έτσι και έχετε κάνει. Φώτης και Μαρία, πάλι τα ίδια που κάνατε στη Eurovision. Όχι, μιλάς, εγώ το είπα για το όταν μαλλί. Όταν μιλάνε γυναίκες. Για το μαλλί. Όχι. Άστι να μου πει, να εξηγηθούμε. Δεν μου λες κάτι, κοριτσάκι μου. Παρακαλώ. Όταν πρωτοξεκίνησες, τα μαλάκια σου τα είχες έτσι όπως τα έχεις τώρα? Χάλια. Πόσα χρόνια είσαι στο χώρο? 8. Μην είστε κορόιδα και μην είστε χαζοί και οι δύο μαζί. Μας λέει χαζός. Δεν με νοιάζει. Μα είστε. Ούτε εμένα δεν με νοιάζει. Τι χουχουχουχουχου. Ναι, μας λέει χαζός. Μα αφού έτσι είναι. Γιατί
δεν γελάσεις και γελά μόνος. γιατί δεν με νοιάζει, δεν μου φαίνεται ούτε αστείο ούτε σοβαρό να με πούνε χαζί. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, παρακαλώ. Flashback, τέλος, επιστροφή στο στούντιο. Τι ωραία. Λίγο εσύ αυτό. Το μαλλί. Ήταν το 2007. Μπράβο. Το θυμάμαι. Και είχαμε κάνει την Eurovision και είχαμε δείξει το μαλλί τη Άντζελα Δημητρίου. Εσύ είχε κάνει το βίντεο. Που ήταν υποψήφια για να πάει στη Eurovision. Που ήταν ένα πράγμα. Σαν καμένο. Όχι, ήταν πολύ πρόσφατο. Και το κοκοράκι πάνω. Κάτι είχαμε πει μια τάκα για το μαλλί τη. Σαν τη βάντα του Sport Bill είχατε πει. Παράκι μου, τουρτίτσα θε. Θα πάρω τουρτίτσα. Και περιμένουμε και την Κάτια Δανδουλάκη. Τι κοιτά, παιδάκι μου, προχώρησε. Πάρ την τουρτίτσα σου και πιέσαι. Εγώ δεν παρεξηγέμαι, γιατί δεν έχω... Έλα. Κάτια πάρω. Οκτώ. Έλα ρε μαράκι, διάλεξε. Πράσινο. Έλα, σπίτι μου ρε παιδιά, εγώ θέλω στο κίτρινο. Το κίτρινο. Το κίτρινο. Τι λέει. Αχ, τι ωραία, βρες την ταινία, ναι. Πες μου, αχαγητάρι. Σπάνια, παιδιά μου, σε αυτή την εκπομπή έχουμε τόση μεγάλη χαρά. Όχι σπάνια, αλλά τέλος πάντων πολλές φορές. Όχι σπάνια, αλλά είναι από τις αγαπημένες μας. Είναι από τις πολύ αγαπημένες μας, γι' αυτό το λέω. Κυρίες και κύριοι, Κάτια Δανδουλάκη! Καλώς την ε! Πρώτα τις κυρίες και μετά τους κύριους. Και πρόσεξε εδώ το αιχμηρό. Μην πρέπει να καθόμαστε κοντά-κοντά και τι ωραία που κάνουμε τα χρώματα. Ναι, σου πάει πολύ αυτό το χρώμα κάτι. Βάζω χρώματα, όχι συχνά, αλλά τα βάζω. Όλα σου πάνε για τις ωραία γυναίκα. Έλα κάτσε. Λοιπόν, θα βοηθήσεις τη Μαρία, θα σου κάνουμε ένα παιχνιδάκι. Θα παίξουμε. Πρέπει να σας πω ότι είμαι μπούφος στα παιχνίδια. Όχι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σήμερα θα παίξουμε το παιχνίδι Βρες την ταινία. Λοιπόν, η ταινία, κυρίες και κύριοι, ποια είναι. Θα ακούγονται. Έχουμε 7 αποσπάσματα από δικές σου ταινίες. 8. Ηχητικά. Κοίτα, έτσι. Αυτό είναι και καλό, είναι και κακό. Καλό είναι από την άποψη ότι τις έχω κάνει εγώ και, εν πάση περιπτώσει, ξέρω περίπου ποια ταινία είναι, γιατί δεν έχω χρόνο να πηγαίνω στον κινηματογράφο που λατρεύω. Βεβαίως. Άρα, λοιπόν, είναι δικές ταινίες. Θα ακούσεις ατάκα και θα μας πεις ποια ταινία είναι. Το κακό είναι ότι τις έχω κάνει όταν το 1821 και... Όταν πέσει σε ταινία σου, που παίζει στην τηλεόραση, κάθεσαι να τη δεις. Είσαι καλά, ούτε για αστείο. Είσαι καλά, στην πάψη δεν ξέρεις τι θα ακολουθήσει ούτε το φυσικά. Ούτε για αστείο, παιδιά. Βαριέμαι πάρα πολύ. Ναι. Δεν σε ζητάω. Και όταν έχουν πρωτογίνει ταινίες βαριέμαι να τις βλέπω. Δηλαδή, όχι μόνο βαριέμαι, αλλά εκνευρίζομαι. Λέω, τι είναι αυτό τώρα, πώς βλέπεις το πάει, πώς λάθη, μου να το πω έτσι. Αλήθεια, ναι. Είσαι τόσο τελειομανής, τόσο. Είμαι τελειομανής και από την άλλη μεριά δεν εγκρίνω και τον αδερφό μου, τον αδερφό μου αυτό. Πολύ κακό αυτό σημάδι που αρχίζω και μπερδεύω λόγια. Σταμάτα. Δεν εγκρίνω τον εαυτό μου σε πολλά. Και τον φτιάχνω. Έχω το καλό ότι όταν δεν τον εγκρίνω, προσπαθώ να τον φτιάξω. Οπότε η τηλεόραση με έχει βοηθήσει σε αυτό, όχι οι ταινίες. Γιατί τις ταινίες τις έβλεπα απότομα και πάθαινα σοκ. Δεν μπορούσαμε τότε να δούμε. Ναι, ξέρεις. Το πλάνο σου, ας πούμε, σε μια τηλεοπτική. Τι να δω. Δει. Το έβλεπα κατευθείαν. Και έλεγα Χριστός και Παναγία. Ναι. Πώς το έκανα εγώ αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, την τηλεόραση το βλέπεις λίγο πιο γρήγορα και προλαβαίνεις και 5 πράγματα. Σωστό. Λοιπόν, είσαι έτοιμη. Έλα, πάμε, παρακαλώ πολύ, να ακούσουμε την πρώτη. Στέφανε, είναι παράξενο, αλλά πολλές φορές ενώ είσαι δίπλα μου, έχω την αίσθηση πως βρίσκεσαι πολύ μακριά. Εδώ είναι, Χριστίνα. Ξέρεις τι ικανοποίηση νιώθω που το έχω δημιουργήσει όλα μόνη μου. Όταν έφυγα από το σπίτι μου, είχα ένα άδειο πορτοφόλι και μεγάλο πείσμα. Κάτια! Καλέ! Καλέ. Εδώ είμαι, Χριστίνα. Μήπως είναι, παιδιά, σας είπα ότι θα πάθω μεγάλη ζημιά. Γιατί σε έχω κάνει όλες μαζί και πολύ παλιά. Χριστίνα, αν δεν τρέξε γύρευε τώρα. Μήπως είναι το... με τον πολίτη, τον Χρήστο. Δεν ξέρω, δεν μου το έχουν δώσει. Είναι ο Χρήστος. Που ήμουνα, ναι. Πολεμικό. Όχι, δεν είναι πολεμικό αυτό. Δεν είναι πολεμικό, δεν είναι που έκανε το Γερμανό.
είναι που έκανα και η Πασία. Πώς λένε τον τίτλο, ας το ποιο καλό. Σας είπα ότι θα μου δημιουργήσετε μεγάλο θέμα σήμερα. Μου το δημιουργείτε το θέμα και δεν ξέρω αν θα ξαναρθώ. Ωραία, να το πούμε. Όχι, έλα, να στο πούμε. Πέστε ποιο το. Είναι, πείτε έλα. Το. Ποιο είναι. Στέφανη. Ο γιος μου ο Στέφανος. Ο γιος μου ο Στέφανος. Πολλές φορές ενώ είσαι δίπλα. Δεν την έχω δει αυτή την ταινία. Να το, ναι, το βλέπεις. Ο γιος μου ο Στέφανος. Εδώ είναι, Χριστίνα. Παιδιά, ξέρετε πόσο πίσω με πάτε. Δεν θα θέλατε να ξέρετε. Ξέρεις τι έκανα πίσω. Το 74. Μπράβο, λοιπόν, τώρα τι περιμένετε από μένα. Όταν έφυγα από το σπίτι μου, σας είχα ένα άδειο πορτοφόλι και μεγάλο πίσω. Α, μπράβο. Λοιπόν, ο γιος μου ο Στέφανος, το πιστεύετε ότι καμιά φορά προσπαθώ να θυμηθώ ακόμα και την πλοκή και δεν τη θυμάμαι, γιατί τι είχαμε κάνει τότε, τι είχαμε γυρίσει τότε, περάσαμε. Και δεν είναι μια ταινία που την έχουμε δει πολλές φορές. Όχι, δεν θυμάμαι αυτό. Δεν την έχω ξαναδεί και δεν θυμάμαι πια, γιατί είναι απανωτές οι πληροφορίες. Ωραία, ευκαιρία να τις θυμηθούμε. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη. Ποια να ήταν η μάνα του Στέφανο. Εάν πρόκειται να μου κατακουρελιάσει τον εγωισμό. Κλάψε, Βαγγέλη. Τέτοιος πόνος με τίποτε άλλο δεν νικέται. Οι σουλιώτες, Βαγγέλη, άκουσα, ή όχι. Βαγγέλη. Α, και εγώ άκουσα Βαγγέλη. Το βρήκε. Και λέω, ποιο κορίτσι κλαίει και το λένε Βαγγέλη. Κλάψε, Βαγγέλη. Τέτοιος πόνος με τίποτε άλλο δεν νικέται. Έγινε λίγο, Βαγγέλη. Βέβαια, Βαγγέλη. Ναι, πήγαινε λίγο. Πάλι με τον πολίτη. Τον πολίτη. Ναι, ναι, ναι. Έχω πάρει τα βουνά στην Μυτιλίνη, παιδιά. Κοριτσάκι, πολύ μωρό. Και γιατί πήγατε στην Μυτιλίνη. Πες και στους άλλους, να μην σχολεύσουν. Το μισό έγινε στην Μυτιλίνη και το μισό έγινε στα μπελάκια στις Λάρισα. Γιατί, ναι, και ήμουνα με ηλίαση στο μισό, γιατί μας ανεβάζαν τα βουνά και εγώ δεν ήμουνα του βουνού, ήμουνα του καναπέ, αλλά δεν είχαν πάρει είδηση, γιατί με βλέπανε ψηλή και θεωρητικά και με τρέχανε στα πατριωτικά. Στα οποία πατριωτικά έχω περάσει πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Όπου μία δύσκολη στιγμή θα σας τη διηγηθώ κάποια άλλη. Έλα! Όταν θα φτάσει η στιγμή της ταινίας. Κάτσε να μας τη διηγηθεί. Πώς να βρεθεί η ταινία στο δρόμο μας. Εντάξει, πάμε στις ταινίες και μας το χρωστάς. Πάμε την επόμενη. Γιατί με κοιτάς έτσι. Δεν ξέρω. Έρχονται ώρες που μου φαίνεσαι ψηλός ως τον ουρανό. Σαν να μην πετάς τη γη. Μήπως θα μου πεις πως είμαι και αερικό. Παπαφλέσσας κι άλλε. Παπαφλέσσας. Σε αυτή την ταινία. Δημήτρη τη φωνή ξεφέρει. Γιατί με κοιτάς έτσι. Δεν ξέρω. Έρχονται ώρες που μου φαίνεσαι ψηλός ως τον ουρανό. Σαν να μην πετάς τη γη. Μήπως θα μου πεις πως είμαι και αερικό. Ωραίος διάλογος. Σε ένα κοτέτσι μέσα. Αλήθεια. Πρέπει να σας κάνω και την πλήρη απομυθοποίηση. Ποια είναι η ιστορία που θέλεις να μας πεις. Η ιστορία λοιπόν ήταν στον Παπαφλέσσα που μου είχαν πει αν ξέρω να κάνω. Είχα τελειώσει μόλις τη σχολή τη δραματική. Μου είχε κλείσει το συμβόλαιο λοιπόν ο Τζίμι Σοπάρης. Το έχω πει αυτό στην τηλεόραση πολλές φορές, αλλά το έχω πει και λίγο πιο παλιά. Μπορεί να μην το θυμούνται τώρα. Είναι από τα ωραιότερα που έχω να θυμάμαι. Και μου λένε ξέρεις να κάνεις άλογο βέβαια. Θα πω λόγω τι. Υπασία εννοείς. Υπασία, ναι, τι να κάνω υπασία, λέω. Ποιος μας έμαθε ποτέ μας. Λέει, δεν πειράζει, θα σε πάω. Είχα υπογράψει εγώ το συμβόλαιο. Θα σε πάω στο Γέρακα, λέει, 10 μέρες και μετά πάμε να κάνουμε ταινία. Με πάω στο Γέρακα και ήμουν εγώ με ένα δάσκαλο, μου λέγε χοπ, χοπ, χοπ. Πήγαινα εγώ χοπ, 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 γύρω, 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 μια χαρά. Και πάμε στα μπελάκια στη Λάρισα, ανεβαίνουμε τα βουνά και μου λένε τώρα εδώ είναι που σε κυνηγάει είναι Τούρκοι. Λέω μια στιγμή, αυτό δεν μου το είχατε πει. Να πηγαίνω χοπ, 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 γύρω, γύρω. Αλλά να κυνηγάνε οι Τούρκοι είναι μια άλλη ιστορία. Μου λέει δεν γίνεται, θες να κάνεις την ταινία ή δεν θες. Λέω θέλω, θέλω. Τελείωσε. Πάω λοιπόν και βρίσκω, είχαν το στρατό τότε εκεί τα παιδιά που υπηρετούσαν τη θητεία τους και είχαν ο καθένας το άλογο του. Και λέω σας παρακαλώ, ποιο είναι το πιο γέρικο εδώ μέσα. Μου λένε αυτό. Πώς το λένε, γέρο. αυτό ήταν ένα καημένο, ήταν στα τελευταία του. Άσπρο και σερνότανε. Και λέω εγώ αυτό θα είναι το δικό μου άλογο. Τότε δεν είχα κάνει ούτε καν την, πώς το λένε, λέιζερ στα μάτια μου, μύοψ, με 8 βαθμούς μυοπία. Έτσι, καθόμουν πάνω στο άλογο λοιπόν, είχα πάρει το γέρο, είχα καθίσει πάνω στο άλογο, ήξερα τα 5 βήματα, πήγε το συνεργείο μακριά και δεν έβλεπα. Λέω, πάμε, τι πάμε, μου κουνούσαν σημαίες, και είπα, κουνάτε μου σημαίες για να καταλαβαίνω, δεν έβλεπα. Και αρχίσανε, πάμε, πάμε, πάμε. Κάτσε εγώ μπροστά λοιπόν, στα 100 μέτρα, από πίσω μου ήταν οι Τούρκοι. Ο Τούρκικος στρατός. Αρχίζανε λοιπόν, πάμε,
4-3-2-1, πάμε. Είδα εγώ τι κόκκινες σημαίες, αρχίζω αυτό, αρχίζω το γέρο, να τον τραβάω από τα χαλινάρια αυτά. Αρχίζω να το χτυπάω, μου είχαν πει ότι δεν προχωράει να το χτυπάς και στα πλάγια. Το βλέπω εγώ ότι. Και ξανακαθότανε. Εγώ όμως ακούω ποδοβολητό τώρα. Ακούω ποδοβολητό, κάνω ένα τέτοιο, βλέπω και με πλησιάζει το στράτευμα. Αρχίζω λοιπόν να εκνευρίζομαι, το βαράω, αρχίζω να το χτυπάω, αρχίζω να το τραβάω τα τυχέτη. Τίποτα αυτό, λέω, τώρα συγκαταλήφθηκα, αισθάνομαι το ποδοβολητό με φτάνει, με πιάνει, με περνάει, με προσπερνάει. Και μόλις ο δικός μου είδε τα άλλα να τρέχουν, άρχισε να κυνηγάω τους Τούρκους. Δεν είναι υπέροχο. Δηλαδή αν κάνω. Είναι από τα από τις πιο ωραίες ιστορίες. Το making of της ταινίας. Τέλεια. Εξαιρετικό. Πάμε στο επόμενο. Έλα, έχω κι άλλη. Δήμο. Με τρόμαξες. Εσύ και ο πατέρας μου προσφέρατε πάρα πολλά. Ίσως να μην υπήρχα τώρα αν δεν βρισκόσασταν εσείς. Πρέπει να είναι ο Χριστός να μπορέσω να σας το ολοκαύτωμα. Ναι. Είναι το ολοκαύτωμα. Όχι. Πούς. Όχι την τελευταία στιγμή. Ναι. Όχι την τελευταία στιγμή. Με τρόμαξες. Ναι, γιατί θα με κάνει τότε και το ολοκαύτωμα. Πολλές ταινίες με το Βολίδι, 72-74 πάντως. Και εκεί ήταν, ήταν μεταξύ του 71 και 74, έκανε όλες τις ταινίες, παιδιά. Ίσως να μην υπήρχα τώρα αν δεν βρισκόσασταν εσείς. Πιστεύω όταν τελειώσει ο πόλεμος να μπορέσω να σας τον αποδώσω. Ναι, αυτό έχει γυριστεί εδώ, στον Κουβαρά, ένα χωριό εδώ πάνω. Λοιπόν, πάμε άλλη μία, άλλη μία τελευταία. Και να δούμε τις κοινούλες. Τι σκοχή, Ελένη. Σε με γιατί κοντεύω να τρελαθώ κι εγώ εδώ μέσα. Πες μου, τι συμβαίνει. Σε παρακαλώ, φύγε, Πέτρο. Πολύ ακόμα κοιτώ, παιδιά. Τι ήταν αυτό. Πεθαίνω, φύγε, Πέτρο. Πεθαίνω, έχω φύγει από όλους τους θανάτους. Από το Ζάλογκο έχω πέσει, δεν είναι αυτό. Πεθαίνω, πρέπει να ήταν. Ως την τελευταία στιγμή δεν μπορεί να το δείξει τώρα. Δεν το βρίσκω, παιδιά. Μην. Ποιο είναι. Ποιο ήταν. Η δαιμονισμένη. Τι ξέρω, Ελένη. Η δαιμονία έκανα γιατρό, γιατρίνα. Σε με γιατί κοντεύω να το λεφθώ κι εγώ εδώ. Είναι ο Γιώργος ο Χριστοδούλου. Πες μου, τι συμβαίνει. Σε παρακαλώ, φύγε, Πέτρο. Έκανε δαιμονισμένη. Έκανα τη δαιμονισμένη, έχω εδώ μια υπέροχη ιστορία. Τι δαιμονισμένη, Άγιο Κυπριανό, τέτοια. Όχι, δαιμονισμένη, υποτίθεται ότι ήταν μια κοπέλα και έπρεπε. Εγώ ήμουν γιατρίνα και δεν μπορούσα να. Και τη γυρίζαμε στο ψυχιατρίο. Και κάποια στιγμή πέρασε απ' έξω ένα ασθενή, ο οποίο είπε: Παιδιά, έγινε δικτατορία. Και εμεί δεν δώσαμε καμία σημασία, γιατί λέγαμε στο τρελώσαμε. Ψυχιατρίο είμαστε. Ό,τι θέλουν να λένε. Ήτανε το 67. Παιδιά, τώρα δεν μπορείτε να σας πείτε, τουλάχιστον δεν θυμήθηκα. Αλλά από ιστορίες ήταν τέλεια. Μπράβο, είναι χειροκρότημα. Πάντως θέλω πάντα να σας πω, περνάμε ωραία μαζί, κυρίες πάντως. Και κύριοι, ότι ποιο θέλετε, ποιο βίντεο. Ποιο βίντεο να ρίξουμε. Μην με βασανίσετε άλλο. Όχι, όχι. Ένα βίντεο για ωραία. Σένα, θυμάσαι. Εσύ δεν θα κάνεις τίποτα, θα το απολαύσεις. Θα βλέπω. Έλα. Κάτια. Τέσσερις συναδελφοί σου με τους οποίους έχουμε συνδέσει επαγγελματικά, ύστερα από έντονες πιέσεις, μας αποκάλυψαν την πιο αστεία στιγμή που έχετε μοιραστεί. Ζήσαμε μεγάλες στιγμές στην περιοδία και μόνο ότι παίξαμε στη Λιβαδιά με έναν αέρα που σήκωνε τα ντεκόρ και τα πέταγε στα βράχια. Είδα την κυρία Δανδουλάκη με αυτό το υπέροχο πάντα μαλλί να παίζει με το μαλλί. Όρθιο ήμο όμως δεν υπήρχε. Να βγάζει στον κόσμο λόγο ότι εντάξει αφού το θέλετε εμείς θα παίξουμε την παρέα.
παράσταση και θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, εκτός αν επέλθει θάνατος. Είμαστε σπίτι της ένα βράδυ, εγώ είμαι έγκυος τότε και είμαστε μαζεμένες όλοι, με Λούπη, μου Τάφη, ο Αλέξανδρος, εγώ και καθόμαστε και συζητάμε. Εγώ βέβαια με τη συνδική μου σύνδεχα φοβερή νύστα και μία που κάθισα μετά το φαγητό στον καναπέ και μία που κοιμήθηκα. Και την ώρα που ήταν να φύγουμε μου λέει κάτια, πόσο πολύ χάρηκα που σε είδα να κοιμάσαι. Γιατί ενδιαμέσως ήμουνα, ξέρεις, οι υπόλοιποι συστάγανε, έλεγαν αστεία, γελούσαν μέσα στον ύπνο μου. Άκουγα εγώ ανθρώπους να γελάνε, αλλά απλώς κοιμόμουν διότι η κόρη μου είχε αποφασίσει ότι πρέπει να κοιμηθεί η μαμά της. Κάνω μία από τις κλασικές δραματικές σκηνές που εγώ δεν θέλω την ελπίδα, που υπάρχει αυτός ο ανταγωνισμός, που θέλω να την εκδικηθώ. Και μπήκε μέσα με ένα μαστίγιο και άρχισε να κοπανάει πάνω στις κουζίνες, σε όλο το πλατό τέλος πάντων, σε εμάς πάνω μας κυνηγεί. Γιατί τι κάνετε τώρα, γιατί κάνετε γύρισμα, τι κάνετε, γελάμε, γιατί γελάμε. Είχαμε μια πολύ αστεία στιγμή τώρα κοντά στον όρκο σιωπής. Το πλάνο ήταν ως εξής: έπρεπε η Κάτια να έρθει έξω να με συναντήσει, να με αγκαλιάσει, να με φιλήσει, να με καθησυχάσει και όλα αυτά. Γιατί ήμουν πάρα πολύ ταραγμένος. Έρχεται η Κάτια στο πλευρό μου, η κάμερα είναι μέσα, δεν ακούγεται τι λέμε. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ κοντά για να φαινόμαστε ίσα ίσα από το τζαμάκι. Είμαστε έτσι σε ένα τέτα τέτ, σχεδόν ερωτικό μπορώ να πω. Πραγματικά ήταν τόσο κοντά, δηλαδή ξεπερνούσε τα όρια του γιου μητέρας. Της λέω, θες να παίξουμε, λέω, τον Άμλετ με τη Γερτρούδη. Μου λέει, ναι, πολύ ωραία, ωραία, της λέω, φύλαμε. Γιατί ως γνωστόν είχε ένα πολύ μεγάλο διπόδιο συμπλέγμα ο Άμλετ με την Γερτρούδη. Οπότε ήταν μια ιδιαίτερη στιγμή που εμείς γελάγαμε, ενώ ουσιαστικά αυτό έπρεπε να βγαίνει προς τα έξω, ότι είναι μια πολύ συγκινητική στιγμή μητέρας γιου. Πρέπει να είναι πάρα πολύ ευχάριστο να παίζει κάποιος μαζί σου. Όλους τους βλέπω είναι πάρα πολύ χαρούμενοι. Και από ανθρώπους που γνωρίζω, από ηθοποιούς μου λένε ότι καλύτερος συνεργάτης δεν υπάρχει από την Κάτια. Ξέρεις γιατί αν δεν περνάω καλά, αν δεν είναι το θέατρο σπίτι μου και η οικογένεια, δεν μπορώ να ευχαριστηθώ παίξιμο. Δηλαδή, αισθάνομαι ότι η χαρά μου φεύγει και το αίρισμα το θεατρικό μου, η λαχτάρα μου φεύγει όταν δεν περνάω καλά. Δεν θέλω να με βασανίζουν. Πάντως θέλω να πω ότι για δεύτερη σεζόν μπορείτε να δείτε την Κάτια Δανδουλάκη στο θέατρο Δανδουλάκη. Να δούμε μάτεψε και ποιος θα πεθάνει απόψε. Έτσι, το δεύτερη... οποίο θα βγαίνει φουλ μέχρι τέλος σεζόν και υπάρχει η περίπτωση, δεν ξέρουμε ποτέ γιατί πάει τόσο καλά, παιδιά. Μπράβο. Μα γιατί δεν ξέρουμε ποτέ αν θα πάει και τρίτη χρονιά, θα πάει και μετά το πάρει και τρίτη χρονιά. Είναι ωραίο θέατρο. Και εγώ θα μπορούσα να το ξαναδώ. Να σου πω τι συμβαίνει με αυτό το έργο. Αυτό που με ενθουσιάζει εμένα είναι ότι έχουμε 70% νεανικό εισιτήριο. Γιατί τα παιδιά, τα νέα, ιντριγκάρονται από τότε. Σιγά τώρα που δεν θα το βρω εγώ το θέμα. Σιγά που δεν θα το βρω. Δεν το βρίσκουνε. Και έρχονται νέα παιδιά γιατί έχουν την ίντριγκα συγχρόνως με την κωμωδία. Άρα είναι ένα έργο που έχει μεγάλο αγκίστρι και να είμαστε γεροί να το παίζουμε για πολλά χρόνια, μήπως. Μακάρι, αν θέλετε. Ναι. Γιατί παίζει και το πόσο αντέχει να παίζει το ίδιο. Μόνο να πω ότι είναι μαζί με την Κάτια Δανδουλάκη, Αλέξανδρο Αντωνόπουλο, Τάσο Κωστή, Τζόι Σεβίδη, Ελένη Κρήτα, Παντελή Καναράκη. Έτσι, στη σκηνικά Μέρη Τσαγκάρη, Εύελιν Σιωπητα Κωστού. Και Μιχάλης Ρέπας Παπαθανασίου που κάνει τη διασκευή του Ρομπέρτο Μα. Έτσι. Και Κατερίνα Μαραγκουδάκη φωτισμή. Συγχαρητήρια. Και πάμε τώρα στις υπέροχες ερωτήσεις. Στις ερωτήσεις που έχει κάνει η ομάδα μας. Και η πρώτη είναι. Πώς έβλεπες τις στιλιστικές επιλογές του Λάκη Γαβαλά ως κριτή της Επιτροπής του Dancing φέτος? Τον Λάκη τον θεωρώ έναν άνθρωπο που είναι από μόνος του ένας ρόλος, είναι μια extreme προσωπικότητα. Άρα δεν μπορώ να κρίνω το extreme ως κάτι το κανονικό, το συμβατικό. Τον έβλεπα λοιπόν, τον χαιρόμουνα, γιατί ο Λάκης έχει πάρα πολλά χαρίσματα. Ευγένεια, έχει αγωγή, έχει παιδεία, έχει τρέλα. Αυτά τα πράγματα κάνουν ένα συνονθήλευμα το οποίο μπορεί να είναι εγωιτευτικό, μπορεί να είναι εκνευριστικό για κάποιους άλλους. Για μένα ήταν ακραία εγωιτευτικό. Τον αγάπησα πάρα πολύ και τον χάρηκα. Α, τώρα γνωριστήκατε, δεν είχατε... Τον είχα γνωρίσει όταν χόρευε στο dancing. Α, μπράβο, ναι. Μόνο ως χορευτή υποψήφιο. Κοινωνικά δεν είχατε βρεθεί. Και εκεί κατάλαβα, ξέρετε πόσο κουράγιο, παιδιά, και πόσο περηφάνεια χρειάζεται και τι δύναμη εσωτερική να ξεπεράσει μια τέτοια περιπέτεια. Με τέτοιο σθένος ψυχικό. Είχε μια μεγάλη περιπέτεια ο Λάκης στη ζωή του. Δεν τέλειωσε κιόλας. Η ζωή του τα πάνω κάτω. Και αυτό είναι για μένα σημάδι που πρέπει, δηλαδή είναι σύμβολο για όλο τον κόσμο. Να ξέρουμε ότι μπορούμε να ξαναγεννηθούμε από την τέφρα μας. Γιατί όλοι έχουν καταρακωθεί αυτό το καιρό. Ναι. 90% του κόσμου δηλαδή είναι ισοπεδωμένοι. Όταν βρούμε τη δύναμη να πιστέψουμε ότι η ζωή δεν τελειώνει παρά μονάχα όταν τελειώσει μέσα μας η ενέργεια για τη χαρά της ζωής.
Και ο Λάκης έχει τη χαρά της ζωής και της δημιουργίας μέσα ναι. του. Τον αγαπώ πολύ. Μάθαμε τελευταία μία σχέση που είχες με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ. Τι του ήρθε τελευταία στιγμή να κάτσει να γράψει ένα βιβλίο, δεν κατάλαβα. Αυτό τι πώς... του ήρθε να γράψει ένα βιβλίο, τελευταία στιγμή άνθρωπος δεν το είχε πάρει ήδη. Κάτσε, μα θα γράψει εσύ ένα βιβλίο όταν. Και τέλος πάντων έχει τελειώσει την καριέρα σου και θα ονοματίσει να λες ήμουνα με την, με τον, με τον. Άσε με Χριστιανέ. Ήταν θυελώδης έρωτας. Δεν μιλάω ποτέ για αυτά, το ξέρεις. Ναι. Ήταν μια σύντομη σχέση. Η οποία ευτυχώς κράτησε ένα άριστο επίπεδο μετά. Φιλικό και μετά δουλέψαμε... συνεργαστήκατε ή εκείνη την περίοδο που συνεργαζόσασταν. Όχι. Μετά συνεργαστήκαμε πολύ στο θέατρο και συνεργαστήκαμε πια. Ήμουνα φίλη με όλες τις γυναίκες του Δημήτρη. Και η πιο καλή μου φίλη τώρα είναι η Νανά, η τελευταία του γυναίκα, η Νανά, η Παπαμιχαήλ, ειλικρινή. Έγινε κάποια στιγμή που αναφερθήκατε ή κάτι, είχε γίνει ένα λάθος. Είχαν χωρίσει κάποια στιγμή με την Αλίκη. Ήταν το ναι. διάστημα που είχε χωρίσει και γύριζαν ταινίες. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Ξέρετε τι συμβαίνει με μένα, επειδή είμαι πολύ κρυφός άνθρωπος. Δεν μπορώ να πω και ψέματα με την άλλη μεριά. Δηλαδή, δεν θα έλεγα ψέματα με ρωτούσαν, θα έλεγα δεν απαντώ. Αλλά σου έρχεται και σου γράφει ένα βιβλίο ολόκληρο. Οπότε σε ευνηδιάζει. Ποια να είναι καλά εκεί που είναι. Ποια θα μπορούσε να είναι η καλύτερη σου φίλη. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη, η Τζέννη Καρέζη, η Μελίνα Μερκούρη, η Έλλη Λαμπέτη, η Ρένα Βλαχοπούλου. Θα σας πω ποιες ήταν πολύ κοντά μου. Η Έλλη Λαμπέτη μου στιγμάτισε με την καλή έννοια, μου τύπωσε μεγάλο αποτύπωμα από την ψυχή της επάνω μου και από τον τρόπο που έπαιζε και ήμασταν πάρα πολύ κοντά. Επίσης, πολύ μεγάλη σχέση φιλική είχαμε τη Μελίνα, την οποία θαύμαζα, λάτρευα, δεν είχε ποτέ να δουλέψουμε μαζί, αλλά είχε μεγάλη ψυχή, τεράστια ψυχή και ήταν ένα χάρμα αυτό να τη βλέπεις. Συνεργαζόταν ο Μάριος πάρα πολύ μαζί της στο θέατρο και εγώ έτρεχα από κοντά στα φαγητά. Α, ήσουν με τον Μάριο τότε, γιατί... Α, ναι, ήμουν με τον Μάριο τότε και ήταν η Μελίνα, τη γνώρισα μέσα από τον Μάριο, πια μπήκα στο σπίτι τους, της Μελίνας και του Ντασέν. Και με την Αλίκη γίναμε πάρα πολύ φίλες, πάλι μέσα από τον Μάριο, και μέσα από την Πανελλήνια Ένωση Ελεύθερου Θεάτρου που ήμασταν όλοι οι θειασάρχες πρωταγωνιστές. Αγαπηθήκαμε πολύ, είχαν τελειώσει πια όλες οι διεκδικήσεις. Η Αλίκη είχε κάνει τη ζωή της πια με άλλο τέρι. Είχαν τελειώσει οι ιστορίες οι προσωπικές και δεθήκαμε πάρα πολύ και πολύ ουσιαστικά και μου στάθηκε σε πολύ δύσκολη στιγμή η Αλίκη. Ήταν πολύ καλή φίλη. Ναι. Χώρια από τα τραπέζια που ήταν τραπέζια του. Του γέλιου, του ατελείου του, γιατί είμαι χαρούμενη που έζησα την εποχή του γέλιου και της παρέας. Βγαίναμε, τρώγαμε, γιατί της Αλίκης το «Ελάτε παιδιά, θα είμαστε μόνοι στο σπίτι» ήτανε εμείς και Αλίκωση οι μόνοι, αλλά ήτανε όντως οι μόνοι οι άνθρωποι της οικογένειας. Ήταν τα παιδιά από το θέατρο, θα είμαστε μόνοι. Μόνοι. Και ήμασταν 15-20 άτομα. Ήξερε, ναι. Η Αλίκη λοιπόν είχε το μεγάλο χάρισμα να σατιρίζει τον εαυτό της, πράγμα που μου αρέσει πάρα πολύ, να ξέρει πολύ καλά τι είναι και όταν μου ζήταγε μια συμβουλή, της την έδινα με όλη μου την καρδιά και την άκουγε γιατί ήξερε ότι δεν ζηλεύω. Α, ζητούσε είναι... λοιπόν, δηλαδή δεν ήταν ένας άνθρωπος που... Ήξερε ότι δεν είμαι ανταγωνιστική γιατί είχε φοβερό ένστικτο. Ούτε εκείνη λες ήταν μετά από ένα σημείο ανταγωνιστική. Όχι, μια φορά μονάχα θυμάμαι που την είχα πείσει. Μπήσαμε να κόψει το μαλάκι της γιατί έπαιζε το Βίκτορ Βικτόριο και μετά έκλειγε και μας βλαστημούσε. Γιατί ναι, ότι φταίγαμε εμείς. Ήταν κουκλίστικο δηλαδή. Γιατί θυμάμαι ότι είχε κάνει τότε μια ταινία, είχε κάνει παλιότερα μια ταινία που έκανε το αγοράκι. Ήταν κουκλί. Και λέω τρεις φορές το περουκάκι, κόψε τα μαλάκια σου που τόσο όμορφο. Ήταν κουκλί. Ωραία ήταν που τα κόψε. Α, να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Είδαμε πολλές φορές τον Χρήστο Πολίτη, συνεργαστή. Η σχέση σας τώρα. Ήταν εξαιρετική με τον Χρήστο Πολίτη. Γιατί τελευταία φορά ήταν με τη Λάμψη που συνεργαστήκατε. Τελευταία φορά συνεργαστήκαμε με τη Λάμψη, με τον Χρήστο ήμασταν δεμένοι και οικογενειακά πάρα πολύ. Ήμασταν δεμένοι στις τρυφερές μας ηλικίες, όταν πρωτοβγαίναμε. Είχαμε εκμυστηρευτεί πολλά ο ένας τον άλλον, μυστικά. Ο ένας τον άλλον και όταν εκμυστηρεύει, με προστάτευε ο Χρήστος πάρα πολύ. Τον ένιωθα πολύ δικό μου άνθρωπο. Μετά ο Χρήστος αποφάσισε να αποτραβηχτεί. Ήταν μια επιλογή του, το έκανε, το τήρησε. Ακούω ότι είναι μια χαρά και πολύ ευχαριστημένος και ευτυχισμένος.
αλλά απομακρύνθηκε από τη δουλειά. Πού ζει, στην Επίδαυρο, στην Επίδαυρο και με τα νύψια του, με τον αδελφό του κτλ. Μάλιστα. Κάτια μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή Εγώ τη συντροφιά. Σας ευχαριστώ. Να συνεχίσετε, θέλω να... να σκίζετε. Η χαρά μου. Να στο θέατρο Δανδουλάκη. Ότι στο θέατρο Δανδουλάκη. Στην... Μέχρι και τέλο τη σεζόν, μπορεί και μετά το Πάσχα. Μπορεί και μετά, μαντέψτε ποιο θα πεθάνει ακόμα. Απόψε. Μεγάλη επιτυχία να πάτε να το δείτε. Εξαιρετική παράσταση. Λοιπόν, να είσαι καλά, Κάτια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσείς να είστε καλά. Τα λέμε αύριο. Θα τα πούμε.